Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Απόψε Κώστα μου γλυκέ, τα μάτια δακρυσμένα. Γιατί του θρύλου μας τα μπακ ήταν ματιαγμένα. Το ξέρεις πως μας πόνεσε η πρόκριση αυτήνα. Να το αντέξω δεν μπορώ, θα πιω μαλαματίνα. ΠΑΟΚ μου το πρωτάθλημα, θα αργήσεις να σηκώσεις. Πρέπει τα εκατομμύρια σε παίχτες να τα χώσεις. Και όχι σε δράκουλες δανούς που πίνουνε το αίμα. Να έχεις τους παράγοντες που ξέρουνε το θέμα. Την ΕΠΟ φίλη μου καλή, ο ΠΑΟΚ θα την έχει. Όταν θα δω το Βούλγαρο στο γήπεδο να τρέχει. Όσο για σένα Έλληνα, σήκω από τον καναπέ σου, ήρθε η ώρα και η στιγμή να πάρεις τον μπερέ σου. Να ανέβεις τώρα στο βουνό, το Τσίπρα για να διώξεις, που σου κάνε το όχι σου, πικρά να μετανιώσεις. Την καληνύχτα μου ρε ραπ, που κάνεις το ψηφίδι, γεια σου και σένα γίγαντα, μεγάλη χιλητή. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, χαρισιά και ρε, Δημήτρης Κανελάκης. Τα γιαδίμου εδώ, το χειρογραμμένο. Γιάννης Χιλητίδης στη ρύθμιση του ήχου, Κωστής Ραπτόπουλος. Γεια σου Φαλάκρα. Γεια σου ρε Γιάννα ρε να πούμε. Λοιπόν, ρε να χού υπόγει ο Παοξής, όταν χάνει από μικρό αντίπαλο είναι ύποπτο το μάτς. Όταν όμως ως μικρός αντίπαλος ο Παοκ ο ίδιος κάνει την έκπληξη είναι ο Μαδάρα. Γιατί αυτό το πράγμα να γίνεται ρε παιδί μου. Παναγία πιστεύεις. Λοιπόν, ένα ωραίο μήνυμα προχθές, το έχω σημειώσει στην ατζέντα μου. Αν έλεγε κάποιος ότι ο ΠΑΟΚ θα έπαιρνε 4 βαθμούς από την Dortmund και θα αποκλειστεί, θα τον έπαιρναν με τα γιαούρτια. Αυτή είναι η μαγεία του ποδοσφαίρου, κύριε. Αυτό είναι το γαμώτο, αυτό είναι το ερωτεύσιμο στο ποδόσφαιρο παγκοσμίως. Αυτό είναι. Να πηγαίνεις να φέρεις χ με την καμπάλα μέσα έξω και να κερδίσεις την Dortmund μέσα στην Γερμανία σε καθαρό παιχνίδι. Σε παιχνίδι, να πούμε, το οποίο ο αντίπαλος έχει σκυλιάσει, έχει βάλει τους δικούς του, τους καλούς παίκτες κτλ. Όμως να ξέρετε ότι το παιχνίδι του ποδοσφαίρου έχει τη μαγεία. Γιατί πάει η προοδευτική μέσα στην Τούμπα και παίζει μαζινό γραμμή και παίρνει 0-0. Το ποδόσφαιρο είναι μαγεία γιατί πηγαίνει η εθνική με τον Ρεχάγκελ πέρα και παίρνει το κύπελο σε τουρνουά. Με άμυνες, με κλεψίματα, με στατιστικά απίστευτα κτλ. Με τη γη να γυρίζει ανάποδα. Βγαίνει για παράδειγμα ο ΠΑΟΚ μέσα στον Ολυμπιακό, τον κάνει 2-1 που πρέπει να του βάλει άλλα 2 γκολ, τον έχει διαλύσει με άλλο μπάτζετ αυτός, άλλο μπάτζετ ο ΠΑΟΚ κτλ. Πάει να πούμε η δόξα δράμας και κερδίζει τον Άρη. Πάει το κοκκινόχωμα ξέρω εγώ και παίρνει σοπαλή από τον Άρη της ΓΑΜΑ Εθνικής. Αυτή είναι η μαγιά, αυτή είναι η ομορφιά. Πάει ο ΠΑΟΚ στα Γιάννα, τρώει 3-1 και πάει μέσα στον Dortmund και κάνει 1-0. Γιατί το ποδόσφαιρο έχει, στο ποδόσφαιρο έχει τη δυνατότητα, είναι ένα άθλημα που έχει τη δυνατότητα, αν ο διαιτής παίξει 50-50, ο μικρός αντίπαλος να βρει τρόπους αναχέτησης του αντιπάλου και να τον ευνηδιάσει σε κέρια σημεία και αποφασιστικά σημεία του παιχνιδιού, ενώ σε κανένα άλλο άθλημα με 50-50 διαιτησία, για παράδειγμα, ένας μποξέρ ο οποίος είναι αλφα επίπεδου αποκλείεται να χάσει, εκτός αν το έχει στήσει το μάτς, με ένα μποξέρ γάμα επίπεδου. Δεν μπορεί στο μπάσκετ μια ομάδα αλφα επίπεδου να πάει να παίξει με 50-50 διαιτησία και να χάσει από μια ομάδα γάμα επίπεδου. Γιατί ο ΠΑΟΚ είναι γάμα επίπεδου και η Dortmund είναι αλφα επίπεδου. Εντάξει, θα μπορούσε και ο Ολυμπιακός, αν ήταν περισσότερο σοφός στην στρατηγική ο προπονητής του και το σύστημά του, να μπορούσε να περάσει την Arsenal. Και η Arsenal των 250-300 εκατομμυρίων ευρώ. Ήρθε το μήνυμα μου, ναι. Ναι, κάνω check up τώρα. Κάνω check με τον Γιάννη, γιατί έχω ένα άγχος. Αν έρθει στο Γιάννη το μήνυμα και δεν έρθει σε μένα, πάει να πει ότι εγώ δεν πάτησα καλά τα κουμπιά. Πού είχαμε, Γιάννη, με παρακολουθούσες? Όχι. Α, ναι. Η Dortmund αλφα επίπεδο, πάω γάμα επίπεδο. Σε κανένα άλλο άθλημα δεν μπορεί να γίνει αυτό. Ένας κολυμβητής, ας πούμε, ή ένας σπρίντερ που κάνει, ας πούμε, τα 100 μέτρα ένας σε 10,9 και ένας τα κάνει σε 12,5, πρέπει πολύ σπάνια. Πρέπει να πάθει διάρειες, να είναι, ξέρω εγώ, άλλος καταβεβλημένος με ψυχολογικά. Πρέπει να γίνουν τρομερά πράγματα. Ενώ στο ποδόσφαιρο η μαγεία είναι η εξής. Και γι' αυτό κορμάνε και η Book. Λέει λογικά, λέει παίζω αυτό και βγαίνει το άλλο.
Η λογική του ποδοσφαίρου λέει αυτό, οι αριθμοί λένε αυτό, τα στατιστικά λένε αυτό και βγαίνει το άλλο. Λέει 80-20 λέει η κατοχή της μπάλας, 82-18, 78-22 ξέρω εγώ. 18 τελικές ο ένας, 3 τελικές ο άλλος. 10 κόρνερ ο ένας, 1 κόρνερ ο άλλος. Και βλέπεις το αποτέλεσμα βγαίνει ανάποδα. Αυτό ήταν ένα μάθημα για τους παοξίδες και γενικότερα για τον κόσμο του ποδοσφαίρου. Το πώς κέρδισε ο ΠΑΟΚ μέσα στο Ντόρτμουντ με ένα στυλ, το ίδιο στυλ που έπαιξε μέσα στην Τούμπα, το ίδιο στυλ έπαιξε μέσα και μέσα στο Ντόρτμουντ. Πιστεύω ότι μέσα στο Ντόρτμουντ έκανε καλύτερο παιχνίδι ο ΠΑΟΚ, γιατί βγήκε από το καβούκι του περισσότερες από μία φορές στην κόντρα. Αλλά η εικόνα του παιχνιδιού ήταν ότι αμήνομαι στα 30 μέτρα και στην Τούμπα και στο Ντόρτμουντ, αλλά όταν κερδίσω εγώ την μπάλα στο 90% του παιχνιδιού, δεν έχω που να τη δώσω. Δεν έχω πώς να βγω έξω. Και να ξέρετε ότι σε τέτοιου είδους παιχνίδια η ομάδα η οποία είναι στο καναβάτσο θα πρέπει να βγάλει επιθέσεις ευνηδιασμού. Το οξύμορο πάλι στο ποδόσφαιρο ποιο είναι? Ότι συζητώντας εδώ τώρα με τον Κώστα τον Πετρωτό και βλέποντας πάλι τον γκολ του ΠΑΟΚ, τον γκολ του ΠΑΟΚ μπήκε μετά από 10 πάσες και σε οργανωμένη άμυνα της Ντόρτμουντ. Αυτά κάνουν το ποδόσφαιρο πολύ όμορφο. Αυτά κάνουν το ποδόσφαιρο εντυπωσιακό. Αυτά κάνουν το ποδόσφαιρο απρόβλεπτο. Απρόβλεπτο. Και στα δύο μάτς, με 5-3-2 ΠΑΟΚ, με δεύτερο ρόλο στο παιχνίδι, χρειάζεσαι τον ευνηδιασμό και την ταχύτητα στο μεγάλο χώρο. Ένα τέτοιο στυλ παιχνιδιού δεν ταιριάζει ο Κλάους ούτε ο Μπερμπάντοφ. Ο Μπερμπάντοφ και ο Κλάους. Ή χρειάζεσαι τον Ροντρίγκες με τον Μακ. Στη Λεβαδιά το παιχνίδι είναι άλλο. Στη Λεβαδιά μπορεί ο ΠΑΟΚ να έχει την κατοχή της μπάλας. Στη Λεβαδιά ο ΠΑΟΚ μπορεί να αλλάξει το σύστημά του. Στη Λεβαδιά ο ΠΑΟΚ μπορεί να πλευροκοπήσει. Και στη Λεβαδιά ο ΠΑΟΚ να ανεβάσει το Μαλεζάι πάνω και να του φύγει, ξέρω εγώ, ο εξτρέμ του Λεβαδιακού και να του κάνει ζημία. Είναι άλλο στυλ παιχνιδιού. Γιατί άκουγα κάποιους δημοσιογράφους να λένε ότι, ξέρετε κάτι, εφόσον πέρασε την Ντόρτμουντ, θα πρέπει να πάει να κάνει ένα περίπατο στη Λεβαδιά. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και όσοι είναι προπονητές και ακούνε οι παίκτες σε υψηλό επίπεδο γνώσης και μόρφωσης, θα σου λένε αυτό το φαλακρός άνθρωπος έχει απόλυτο δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο αυτός ο φαλακρός άνθρωπος. Εντάξει. Είναι κάθε ένα μάτς, έχει τις ιδιαιτερότητές του. Έχει τις παραξενιές του. Έχει τις λεπτομέρειές του. Και αυτός ο οποίος στο ποδόσφαιρο προοδεύει είναι αυτός ο οποίος προβλέπει κιόλας. Όχι να προβλέψει το σκορ και το μάτς. Να προβλέψει, να δει, να μελετήσει σε λεπτομέρειες την αδυναμία τη δική του. Για παράδειγμα, ο προπονητής του Ολυμπιακού, ο Σίλβα, ενώ εμείς το βλέπαμε για ένα μήνα εδώ ότι ο Ολυμπιακός έχει μεγάλο πρόβλημα στα στόπερ και ότι ο τρίτος στόπερ είναι ο διαιτητής, μάλλον ο επόπτης, δεν είχε καν τη φιλοσοφία να δει ότι σε ένα μάτς θα έπρεπε να βάλει τρίτο στόπερ. Όπως είπε πολύ σωστά ο Κόκκινος, ο οποίος πριν από μια εβδομάδα, όχι πότε έγινε το μάτς, Τρίτη έγινε, Τετάρτη, πριν τρεις μέρες ο Κόκκινος είχε την έμπνευση να το πει και ο Αλέφατος το είπε μετά το μάτς. Θα μου πεις ο Αλέφατος ξέρει 100 κιλά μπάλα και ο Κόκκινος δεν ξέρει. Κι όμως ο Κόκκινος προέβλεψε και είπε ότι φίλε, αυτό το μάτς χρειάζεται τρίτο στόπερ, γιατί είδε ο Κόκκινος και ο κάθε Ραπτόπουλος και ο κάθε Αδαΐς που πιάνει το μικρόφωνο και κάθε φίλαθλος ο οποίος μπορεί να κάνει και μια άλλη δουλειά, είδανε ότι ο Ολυμπιακός έχει πρόβλημα στα στόπερ και ότι σε αυτό το μάτς θα έπρεπε να βάλει ένα τρίτο στόπερ και να παίξει με 5 στην άμυνα αντί με 4, γιατί έπρεπε να κερδίσει, να φέρει ισοπαλία αλλά και να χάσει με ένα γκολ διαφορά μέχρι το 2-1. Αυτό δεν το είδαν στον Ολυμπιακό. Δεν το είδε ο προπονητής, δεν το είδε ο Μαρινάκης, δεν το είδε ο team manager, δεν το είδε ο βοηθός. Δεν το είδαν, δεν το παίξαν. Και όπως πολύ σωστά λένε οι ειδικοί του ποδοσφαίρου, εγώ ακολουθώ την πεπατημένη, το 4-2-3-1 ή το περιττό εκ των υστέρων. Οι άλλοι, εμείς το είπαμε από πιο μπροστά. Εμείς είπαμε ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να παίξει 3-5-2. Και ο Ολυμπιακός έπαιξε 4-2-3-1, χρησιμοποίησε σε ένα μάτς που θα έπρεπε να το κλέψει και με μια άμυνα και με μια ομάδα η οποία είναι μαθημένη να ανεβαίνει πολύ ψηλά και να αφήνει χώρους και μακριά τα στόπερ από τα πλάγια μπακ και μακριά τα χαφ από τα στόπερ. Μιλάμε για αποστάσεις
οι οποίες ήταν τριπλάσιες από αυτές που είχαν ο ΠΑΟΚ τα χαφ του με τα στόπερ του, έχασε την ευκαιρία να ευνηδιάσει. Γιατί ο Ολυμπιακός έμαθε να είναι κατακτητής. Γι' αυτό έχασε. Γι' αυτό έχασε ο Ολυμπιακός. Έμαθε να είναι κατακτητής. Έμαθε να είναι ο Ραγιάς. Έμαθε να παίζει όλα τα μάτς ανοιχτά. Έμαθε να παίζει την κατοχή της μπάλας. Έμαθε οι άλλοι να κλείνονται. Ήταν άγνωστο για τον προπονητή του Ολυμπιακού. Ήταν άγνωστο για τους ανθρώπους του Ολυμπιακού να δουν ότι η μεγάλη τους ευκαιρία είναι να στήσουν μια ομάδα με γρήγορους παίκτες μπροστά και με πολλούς παίκτες πίσω, για να έχουν και τη δύναμη να βγουν στο χώρο, που το έκανε ο Τούντορ, ή τέλος πάντων προσπάθησε να το κάνει ο Τούντορ, αλλά του χάλασε τα σχέδια ο Μπερμπάντοφ. Ο Τούντορ ήταν πάρα πολύ καλός στο παιχνίδι με την Ντόρτμουντ, με ένα μοναδικό και σπουδαίο λάθος. Η συμμετοχή του Μπερμπάντοφ σε αυτό το μάτς δεν χρειαζόταν. Δεν ήταν απαραίτητος. Ο Μπερμπάντοφ, δυστυχώς την εκπομπή τη Δευτεριάτικη θα την ξεκινήσω Ιανουάριο και χάνουμε πάρα πολλά βίντεο και πάρα πολλές αναλύσεις, γιατί άλλο να σας το λέω και άλλο να μιλάμε με το μικρόφωνο που έχει μια γοητεία και άλλο να το δείχνουμε στην τηλεόραση. Να σας δείξω ότι το 3-5-2, που είναι ένα σύστημα το οποίο δεν χρειάζεται μεγάλη κατοχή μπάλας, χρειάζεται πολύ μικρές, πολύ λίγες και μεγάλες πάσες και πολύ μεγάλο ευνηδιασμό, δεν χρειάζεται ο Μπερμπάντοφ μέσα εκεί. Έχει χαλάσει ο Μπερμπάντοφ πάνω από 15 ευνηδιασμούς του ΠΑΟΚ. Έχει χαλάσει ο Μπερμπάντοφ. Αν ακούει οποιοδήποτε συμπαίκτης του, μπορεί σιωπηλά να κουνάει το κεφάλι και να λέει ναι, έχει δίκιο αυτός ο φαλακρός άνθρωπος. Ο Μπερμπάντοφ λοιπόν έχει χαλάσει τουλάχιστον 15 τσεκαρισμένες αντεπιθέσεις, επιθέσεις ευνηδιασμού αυτού του ΠΑΟΚ, ο οποίος στο 3-5-2 μπορεί να οργανώσει μια πολύ ωραία επίθεση με γρήγορους παίκτες, τεχνίτες παίκτες, αλλά αυτός ο Τούντορ μαζί με τον άλλον τον Άρντεσεν μαγειρέψανε ένα μέτριο φαγητό και πάγαν και πήγαν και το κάψανε. Ξέρεις το μέτριο το φαγητό, ο μάγειρας, αν βάλει τη φαντασία του και το μυαλό του να δουλέψει, γιατί η μαγειρική είναι μεγάλο ταλέντο και μεγάλη φαντασία, ο μάγειρας λοιπόν ένα μέτριο υλικό, ένα μέτριο φαγητό σε υλικό, μπορεί να το κάνει νοστιμότατο, χρησιμοποιώντας τα ανάλογα υλικά. Και ένας μάγειρας μπούφος μπορεί να του φέρουν χαβιάρι, μπορεί να του φέρουν συναγρίδα και να τη μαγειρέψει έτσι και να θες να δείρεις τον εστιατόρα. Έτσι είναι και το ποδόσφαιρο. Έτσι είναι οι δουλειές όλες. Μπορεί λοιπόν ένα προϊόν, το οποίο μια κοπέλα που φτιάχνει τη βιτρίνα σε ένα μαγαζί, ένα μέτριο προϊόν, να το παρουσιάσει έτσι στη βιτρίνα, έτσι ώστε να είναι θελκτικό, να είναι όμορφο, προσβάσιμο στον πελάτη, σε αυτό που περνάει έξω, και να μείνει το μάτι στη βιτρίνα και να μπει μέσα. Και αυτό είναι μεγάλη τέχνη. Βάλε μένα με τον κόκκινο να φτιάξουμε βιτρίνα. Θα γελάσει και ο πικραμένος. Όμως, ένα πολύ καλό υλικό, αν το βάλεις σε λάθος θέση στη βιτρίνα, σε λάθος γωνία και δεν το αναδείξεις, θα περάσει ο άλλος έξω από το μαγαζί και τι θα κάνει, θα περάσει να δει και θα πει εντάξει και θα σηκωθεί να φύγει. Η λεπτομέρεια κάνει τον επαγγελματία. Η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Η λεπτομέρεια στη δουλειά φέρνει τη μεγάλη επιτυχία και η λεπτομέρεια κάνει τους πολύ καλούς να ξεχωρίζουν από τους μέτριους. Χθες λοιπόν να συγκρίνουμε, χωρίς να θέλουμε να κάνουμε την καζούρα, να μιλήσουμε για ποδόσφαιρο σήμερα, ο Σίλβα, αν έκανε αυτό που έκανε ο Τούντορ, θα έπαιρνε πιθανότατα, γιατί στο ποδόσφαιρο τίποτα δεν είναι σίγουρο, θα έπαιρνε μια πάρα πολύ μεγάλη πρόκριση, θα έφερνε λεφτά στο σωματείο του πάρα πολλά και θα έφτιαχνε ένα βιογραφικό σε μια ηλικία πάρα πολύ καλή για προπονητή, μπορώ να πω είναι νήπιο, κάτω από 40 σε υψηλό επίπεδο προπονητής είσαι νήπιο. Και γενικότερα σε επαγγελματική κατηγορία κάτω από 40 χρονών είσαι πολύ μικρός για προπονητής. Δεν υπάρχουν προπονητές 50-52 ετών και γράφει ο, πώς το λένε, ο δημοσιογράφος, ο νεαρός προπονητής. Το Σάκη το Τσιόλι που είναι 55, τον γράφουν ο νεαρός προπονητής. Θα μου πεις, δημοσιογράφοι είναι, ό,τι θέλουν γράφουν. Και 56 χρονών ο νεαρός προπονητής.
Ο Ναστόπουλος που είναι 50. Αυτά μπορεί να το γράψει ο Φέρελπης προπονητής. Ό,τι θες μπορεί να δεις. Ό,τι θες μπορεί να. Φερέλπης. Φερέλπης είπα. Αγράμματος. Που του ποιότης ασήμαντος. 9.55 κενό το μήνυμά σας στο 54.340. Διαβάζω μηνύματα τα οποία έρχονται και λένε τα εξής. Με έκανες και γέλασα ραπτό Κυρκόκκινε. Ράψου, ξαναστέλνω μήνυμα και απάντησε μου σε παρακαλώ αν υποθετικά η Ευγενία σου παραπονιόταν ότι η δασκάλα της στα αγγλικά της συμπεριφέρεται άσχημα. Θα πλάκωνε στα μπουνίδια τη δασκάλα. Τι είμαι ρε φίλε και να πλακώσω τη δασκάλα, είσαι τρελός. Τι να τον απαντήσω, αυτός τρελός είναι. Ρε Τάσο, άμα ήταν το κάθε γονιός στην κάθε διαπληκτισμό του παιδιού του με το δάσκαλο, να δρώνε το δάσκαλο, θα γινόμασταν ζούγκλαδο. Λοιπόν, 857. Ραπ, ο λαός του ΠΑΟΚ αποδείχθηκε πολύ προσγειωμένος. Αυτή τη νίκη, αν την κάναμε, την κάνανε μάλλον οι Αρικλίδες, θα μας έπρεζαν δύο μήνες. Και βέβαια πρέπει να έχει τύχει σε τέτοια μάτς, αλλά η Ντόρτμουντ έκανε τρεις κλασικές ευκαιρίες και πράγμα που συνέβη δύο φορές δεν είναι τυχαίο. Γιατί ο ΠΑΟΚ και στην Τούμπα θα νικούσε, αν δεν ήταν ωφελός ο Όλσεν. Τιμή και δόξα στην έδρα του Ηρακλή, την Κατερίνη, που έχουμε και δύο παικταράδες από εκεί. Νομίζω έχετε τέσσερις. Και είναι οι δύο. Γλύκος είναι από το Βόλο, από τα γλυκά νερά. Ο Κωνσταντινίδης είναι από την Κατερίνη. Ο Μιστακίδης είναι από την Κατερίνη. Ο Μαλεζάς είναι από την Κατερίνη. Ποιος άλλος είναι? Και ο Τζιόλης είναι από την. Από τον ομό Πιερίας. Δεν είναι δύο παίκτες του. Είναι τέσσερις παίκτες του ΠΑΟΚ από τον ομό της Πιερίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τους ξαναλέω. Μαλεζάς, Κωνσταντινίδης, Μιστακίδης και ο Τζιόλης. Οκ. Πάμε παρακάτω. Κάθε μάτς λοιπόν έχει τις ιδιαιτερότητές του. Τα δύο μάτς με την Ντόρτμουντ δεν είναι οι κανόνες των παιχνιδιών, αλλά οι εξαιρέσεις του κανόνα. Και στα δύο παιχνίδια ο ΠΑΟΚ αμήνθηκε πάρα πολύ πίσω με στόχο τον ευνηδιασμό. Και στα δύο μάτς ο ΠΑΟΚ είχε Μακ Μπερμπάντοφ μέσα. Και οι δύο, και στα δύο μάτς σκόραρε ο Μακ. Και στα δύο μάτς ο ΠΑΟΚ έχασε τη δυνατότητα λόγω του Μπερμπάντοφ να χάσει την ευκαιρία να παρουσιάσει μια ομάδα πιο γλίγορη, πιο επιθετική, πιο ευνηδιαστική. Καμιά επίθεση ο ΠΑΟΚ με Μπερμπάντοφ σε ευνηδιασμό. Καμία. Όταν λέω καμία, το εννοώ καμία. 10 λεπτά έπαιξε ο Ροντρίγκες, δύο φορές το τσακ ήταν να γίνει το 2-0. Άρα λοιπόν, όπως είπα προηγουμένως, πρέπει να βρεις τι σου ταιριάζει. Να παίξεις πότε θα το παίξεις και σε ποιες συνθήκες και με ποιο αντίπαλο. Στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχουν στάνταρ, αλλά συνθήκες ανάλογες με τις περιστάσεις. Για μένα ούτε στη ζωή υπάρχουν στάνταρ. Γι' αυτό το ποδόσφαιρο το βλέπω, τη ζωή τη βλέπω σαν το ποδόσφαιρο. Από μικρός και αυτή τη φελάδα. Τη ζωή την έβλεπα σαν το ποδόσφαιρο. Από τότε που ήμουν μαθητής. Δηλαδή, ήθελα στο σχολείο να είμαι άνετος, να μην κινδυνεύσω, να μείνω αναξεταστέως. Και έλεγα, είμαι σαν την καλαμαριά του Δανίλ. Παλεύω για τη σωτηρία και ξέρω εγώ, ο Ρεπανίδης και ο Τηλιαβερίδης είναι, ξέρω εγώ, το εγάλεο του Μαντζουράκη. Και ξέρω εγώ είμαι, ξέρω εγώ, ο Απόλλων. Και θα δώσω τη μάχη για τη σωτηρία. Όταν ήμουν 16 χρονών, ξέρω εγώ, μ' άρεσε μια συμμαθητριά μου και έλεγα, αυτός είναι δύσκολος αντίπαλος, είναι σαν να πέσει, ξέρω εγώ, ο Ολυμπιακός Βόλου μέσα, να πούμε, στην ΑΕΚ. Θα μου πεις, μυαλό μικρού παιδιού. Ναι, αλλά η ζωή είναι συνθήκες και το ποδόσφαιρο είναι συνθήκες. Δεν έχει κάποιους κανόνες. Αλλά όποιος πάει με τους κανόνες μόνο στη ζωή και μόνο στο ποδόσφαιρο, χωρίς να πάει σε πλάγιες μεθόδους, πλάγιες σκέψεις και λειτουργικό μυαλό, αποτυγχάνει. Για παράδειγμα, ο Παναγούλιας από τακτική ήξερε λίγα πράγματα και από εκγύμναση παιχτών πολύ λίγα πράγματα. Ήξερε όμως να συμπεριφερθεί, ήξερε να μιλήσει, ήξερε να ανεβάσει το ηθικό. Ο Καλαϊτζίδης, αν δείτε τι τακτική μπορεί να διδάξει στους παίκτες του, είναι ασύλληπτος. Και δεν το λέω εγώ, το λένε όλοι οι παίκτες με τους οποίους συνεργάστηκε. Ο Δημήτρης ο Καλαϊτζίδης. Ο οποίος όμως με το ποντιακό ταπεραμέντο μπορεί, ας πούμε, να έρθει σε σύγκρουση με τον τοίχο, έχοντας για πολεμοφόδια μόνο τα χέρια του.
και αυτό το στέλνει πίσω. Η φοβερή, φοβερή ικανότητα ο Καλαϊτζίδης στην τακτική. Να διδάξει τακτική με την ομάδα του, από το πρωί μέχρι το βράδυ εκεί, να ασχολείται. Αν ήταν λίγο πιο παραμυθάς ο Καλαϊτζίδης, για παράδειγμα, λίγο παραμυθάς να ήταν. Δεν είναι, δεν το έχει. Ο Αναστόπουλος είναι ο λογικός που λέει εγώ θα κοιτάξω το 0 και θα βάλω τον γκολ. Είτε παίζω με τον Άρη στην Γάμα Εθνική, είτε με τον Πανιόνιο, είτε με τον Ολυμπιακό. Εγώ δεν ξεφτυλιστώ. Έχει άλλη νοοτροπία. Ο κάθε άνθρωπος έχει άλλη κουλτούρα. Έχει άλλα είδη και έθιμα. Ο Καλαϊτζίδης λέει θα τα βάλω με τον Ολυμπιακό και έχω τον Άρη στην Γάμα Εθνική. Θα τα βάλω με τον Αρβανιτή, θα τα βάλω με τον δυνατό. Ο άλλος θα πει πού να μπλέξουμε τώρα στην Ελλάδα αφού δεν είμαστε για τέτοια, πρέπει να πάμε με τον δυνατό. Σήμερα λοιπόν ο Άρης πάει με τον δυνατό, δεν τον πειράζει, δεν τον ενοχλεί. Η κοινωνία δεν αλλάζει. Άμα κλέψει κάποιος και τον πιάσουν, είναι κλέφτης. Άμα κλέψει κάποιος και μεγαλουργήσει, είναι επιτυχημένος. Άμα κλέψει κάποιος και μπει στη φυλακή, καμιά γυναίκα δεν γυρίσει να τον κοιτάξει. Και κανένας συνεργάτης. Αν όμως είσαι μεγάλος κλέφταρος και θησαυρίσεις και δίνεις δεξιά και αριστερά και την γλιτώνεις, είσαι μεγάλος εραστής. Είσαι δυνατός, είσαι ισχυρός. Ελέγχεις την κατάσταση. Άρα λοιπόν, χριστιανισμοί, κουμπουνισμοί, παπαρισμοί, εμένα δεν με ενθουσιάζουν. Εγώ δυστυχώς βλέπω ότι στη ζωή υπάρχει ο νόμος του δυνατού, ο νόμος του ισχυρού. Και πορεύομαι με αυτή τη φιλοσοφία, όπως κάνετε και εσείς. Τις κότες στον ισχυρό και το μάγκα στον ανίσχυρο. Πάμε διάλειμμα. Στην ώρα του Προέδρου εισαγωγή με την Παπίου θα είναι. Γιατί ο Μητρούδης θα είναι στην ώρα του Προέδρου, δεν το ξέρεις. 11.30 λέει με 12. Βέβαια. Βεβαίως. Θα το καλωσορίσουμε. Δεν μας ακούει. Είναι ακροατής, να έχεις υπόψη. Βέβαια. Θα φέρουμε και τον Γκάλι μαζί. Να ακούνε έναν δίδυμο. Ωραίο. Ο Σαουρίδης να έρθει. Τι ωραία πράγμα το 92. Και ο Πάρης ο Καλημερίδης. Να ανάψω φωτιά θέλω, ρε φίλε. Θέλω να το κάνω δυνατό, ισχυρό. Τι, πώς θα το κάνουμε. Ακούω ο Πρόεδρος και ο Πρόεδρος. Τον Παλτίδη λέω θα φέρουν. Όχι. Ποιον θα φέρουν, λέω. Ξέρω το Βενία Καρακοστάνογλου θα φέρουν. Ποιον θα φέρουν. Καμπάρδε. Και ακούω Πασχετικό. Τι έκανε, λέω, Βλαχόπουλος. Την έκανε ο Βλαχόπουλος. Λέω και βέλει το Μητρούδη. Πασχετικό άνθρωπο. Γεια σου, Θεόφιλε. Καλώς όρισες στην οικογένεια. Τα είπε με τον Κόκκινο. Αγκαλιαστήκα, φιληθήκανε. Λοιπόν, θα σε κολλάμε και θα μας κολλάς έτσι. Έτσι να γίνεται το μπαλάκι ωραίο. Όμορφο. Ο Θεόφιλος δεν μασάει με αυτά. Εντάξει, και κανένα δίσκο θα δώσει στο Μετρόπολη να πουλήσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σου φίλο Ολυμπιακός από Γιαννιτσάη. Με έχεις απόλυτο δίκιο. Μου δίνει δίκιο Ολυμπιακός. Ραπτό που λέει: έκανα λάθος επιλογή στην καθηγήτρια. Ρε παιδί μου, άλλαξε την καθηγήτρια να τελειώνεις. Μα απλά πράγματα. Και εγώ πριν 10 χρόνια μάλωνα με όλο τον κόσμο. Δεν βγαίνει άκρη με τον καβγά. Θα μαλώσεις μια φορά για σοβαρό λόγο. Άσε τώρα με την καθηγήτρια μαλώσεις. Τελείωσε. Λοιπόν, ραπτή ώρα θα είναι η εκπομπή τη Δευτέρα. Σίγουρα θα τη δει πολλοί κόσμος. Δεν ξέρω αν τη δει πολλοί κόσμος. Δεν ξέρω αν στο Pontos TV μετράνε την ακροματικότητα. Δεν ξέρω αν αυτό και καταραμένει. Δεν το ξέρω. Πάντως είδα ωραίες εγκαταστάσεις. Είδα 5 πράγματα τα οποία είναι, ξέρω εγώ, θα κάνουν λέει για τον πολιτισμό κτλ. Θα κάνουν τα εγγένεια. Είδα ένα στούντιο normal. Είδα 2 ανθρώπους να κάνουν μοντάζ. Είδα δελτίο ειδήσεων θα λένε. Φυσιολογικά πράγματα. Ένα κανάλι ανθρώπινο. Θα λέγεται εκπομπή Man to Man στα στημένα. Θα ξεκινήσει 10 Ιανουαρίου με πολύ κόπο και πολύ πάθος. Αυτή η χρονιά δεν σας υπόσχομαι και πολλά πράγματα από ποιότητα, στο λέω εγώ. Από το Σεπτέμβριο τον άλλο θα γίνει χαμός. Τώρα θα κάνουμε μια δοκιμή να δούμε πώς θα πάμε. Κάθε τι καινούριο, παιδιά, δεν ξέρεις αν πετύχει. Μπορεί να κάνεις μια εκπομπάρα και να είναι πετυχημένη. Μπορεί να κάνεις τον γύρο πάνω μια εκπομπάρα να είναι πετυχημένη και να πας εκεί και να αποτύχεις. Ή να πανακίσεις εκεί και να κάνεις θρίαμβο. Δεν ξέρεις. Οτιδήποτε καινούριο δεν ξέρεις πώς θα πάει. Και μου είπαν αυτοί εκεί πέρα, ο Πλάτωνας, να πούμε, να πω από το ράδιο αν μπορώ, ότι πρέπει να κάνουν, λέει, επανεκκίνηση. Το επανεκκίνηση, έτσι που πέσει, λέει, αυτοί θα καταλάβουν, να κάνουν επανεκκίνηση στο κανάλι. Ράψε παρακαλώ, πες μας λίγο την ιστορία του Κόκκινου με το κουμπί. Την είπα, ρε, φτάνει, εδώ έχει άλλες ιστορίες. Η Ρακλάδα που Κατερίνη ρωτάει για την εκπομπή τη Δευτεριάτικη που θα δείχνουμε γκολ φάσεις και Ευρώπες και lifestyle και ό,τι προλάβουμε. Αυτός ο Μπερμπάντοφ είναι μόνο για να δώσει καμιά μπουνιά στον Ιντέγε, λέει, και η θύρα 4 τον κάνει Θεό, σαν τον Καρσία. Αυτός ήταν το κουτσάλογο και όχι ο Γλύκος. Ο Γλύκος ήταν πολύ καλός, θα τα πούμε για τον Γλύκο. Κώστα, η σαλάνη και θα με πιάσει, λέει ο Γαύρος, έχασε την πρόκληση στο 2-3 μέσα στην Άρσεναλ.
Έπεσε στην ονειροπαγίδα, συγγνώμη, και έφαγε τον παπά. Κλαδευτής ΠΑΟΚ. Γεια σου, ΠΑΟΞΙ. Τα μηνύματα τα υβριστικά δεν διαβάζονται. Δυστυχώς πρέπει να ακολουθηθεί μια κουλτούρα εδώ διαφορετική. Τώρα, όσο ήμασταν παλιά 7η και 8η στην ακροματικότητα, περνάγαμε κανένα βρυσίδι κτλ. Τώρα όμως είμαστε πρώτοι, δεν μπορούμε να κάνουμε, πρέπει να είμαστε λίγο πιο έτσι ευπρεπείς, γιατί ακούν και πάρα πολλοί άνθρωποι εκτός ποδοσφαίρου. Μαμάδες, μπαμπάδες, γιαγιάδες, παππούδες, δεν μπορούν να κοιμηθούν κτλ. Αυτοί δεν θέλουν να ακούν βρυσιές. Τώρα δεν ακούν μόνο οι χούλιγκανς και οι κάφροι, ακούν και άλλοι άνθρωποι. Οπότε πρέπει να είμαστε και με τους κάφρους, να πούμε, και με τους ευπρεπείς. Εγώ και ευπρεπείς μπορεί να είμαι και κάφρος. Κάπου στο ενδιάμεσο, παιδιά. Κάπου στο ενδιάμεσο. Θα φέρεις και άλλα νερό. Δεν γίνει μέσα. Το φέρεις. Τι σκύλος μαύρος. Ωραία. Το ρούντι τον έβαλες μέσα. Ο ρούντι μέσα. Εγώ ναι, τον έχεις μέσα. Μην κρυώσεις, κρίμα. Ο ρούντι. Τι. Κατούρισε τις σκάλες. Η καθαρίστρια γιατί πληρώνει. $9.55 και ενώ μήνυμα στο 54.340. Άρα λοιπόν πρέπει να βρεις τι σου ταιριάζει στη ζωή και στο ποδόσφαιρο. Να παίξεις πότε θα το παίξεις, σε ποιες θέσεις και ποιες συνθήκες θα το παίξεις και με ποιον αντίπαλο θα το παίξεις. Στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχουν λοιπόν στάνταρ, το λέμε και συνθήκες. Αλλά υπάρχουν μάλλον συνθήκες. Τώρα στη Λεβαδιά θέλει το βαρύτοφορ. Θέλει να παίξει, ξέρω εγώ, με δεκάρι, εντεκάρι, εφτάρι, τριάρι, διάρι, να ανεβαίνουν ψηλά και να φορτώνουν στο μεγάλο Μπερμπάντοφ ή στον σπουδαίο Κλάους. Αυτό το στυλ βολεύει το μάγκα. Άρα λοιπόν εσείς τώρα, ή θα πάτε σε ένα στυλ που βολεύει τον Μπερμπάντοφ, να παίξει όλο όσο ΠΑΟΚ για ένα Μπερμπάντοφ, εντάξει, ή θα πρέπει να κάνετε τον ΠΑΟΚ έτσι με μεγαλύτερο πλουραλισμό που λέγει ο Κόκκινος και να το πείτε τον Μπερμπάντοφ, Μπερμπάντοφ, κοίταξε να δεις, εμείς θέλουμε να φτιάξουμε μια ομάδα, όχι να παίξουμε για σένα, αλλά να παίξουμε όλοι μαζί. Όλοι για έναν και ένας για όλους. Εντάξει. Αν μπορείς να παίξεις έτσι, έχει καλός. Αν δεν μπορείς να παίξεις έτσι, λυπόμαστε. Αν ο ΠΑΟΚ λοιπόν έχει τη δυνατότητα στο ποδόσφαιρο να βρει τρόπους να φορτώνει τον Μπερμπάντοφ και να την κολλάει ο Μπερμπάντοφ περπατώντας από το ύψος της μικρής περιοχής, ας βρει να το κάνει. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Αν θέλει να βρει τρόπο να παίξει ευνηδιασμό, άμυνα και κόντρα, δεν ταιριάζει ο Μπερμπάντοφ. Εντάξει. Αν θέλει να παίξει ο Μπερμπάντοφ πιο πίσω, δεν ταιριάζει ο Μπερμπάντοφ. Αν θέλει να παίξει ο Μπερμπάντοφ πλάγια, δεν ταιριάζει ο Μπερμπάντοφ. Ο Μπερμπάντοφ ταιριάζει σαν τον Κλάους, φέρτη μου να στηνεβάλω μέσα. Εντάξει. Και εκείνο περπατιστός. Περπατιστός. Αν μπορέσει να παίξει ο ΠΑΟΚ αυτό το στυλ, εγώ δεν νομίζω ότι θα κάνει καλό οι συνθήκες να μείνει ο Μπερμπάντοφ στον ΠΑΟΚ. Ο ίδιος ήδη είπε, δεν κάνω. Η φυσική μου κατάσταση είναι πίσω, είμαι λίγο πίσω κτλ. Τώρα, έχει δηλαδή δύο φόρ με την ίδια κοψιά, την ίδια ιδιότητα να τη φέρνει στα δίκτυα από τα 7 μέτρα, από τα 6 μέτρα. Ο Τζίμι Ροτ. Τι λέει για τον Τζίμι Ροτ. Ο Τζίμι Ροτ θα το δώσει στο box to box ως οχτάρι ή ως δεκάρι, πόσο πατάει η περιοχή, πόσο μαρκάρι, πόσο ντουμπλάρι τα extreme, τα full back ως δεκάρι, πόσο ντουμπλάρι τα back ως οχτάρι, δηλαδή. Δεν είναι το μάτς που θα κρίνεις θετικά ή αρνητικά τον Τζίμι Ροτ. Τον Τζίμι Ροτ θα τον κρίνεις και στα μικρά τα μάτς. Στα μεγάλα τα μάτς ο Τζίμι Ροτ έχει δείξει κάποια στοιχεία, αλλά όταν κέρδιζε ο ΠΑΟΚ την μπάλα, δεν τον είδα τον Τζίμι Ροτ να κάνει 15 μέτρα κούρσα, να την πάρει, να την βγάλει από την περιοχή. Έτσι, σαν ηγέτης χαφ, να ξεμπουκάρει λίγο ο ΠΑΟΚ από την πίεση. Δεν τον είδα. Ο Μαλεζάς δεν έκανε, λέει, δηλώσεις. Και πολύ καλά σας έκανε. Σας έγραψε κανονικά. Είναι η απόδειξη του δαγκώματος στο Σαββίδι. 150 χιλιάρικα ευρώ για να πάρεις ένα στόπερ με άριστα το 10 στο 7. Πήρατε στόπερ με 6 στα 10, 800.000 ευρώ. Ο Μαλεζάς δεν θέλει να τα πει αυτά. Μπορεί να τα λέει στους φίλους του. Ότι εγώ με 150 χιλιάρικα και 180 χιλιάρικα κάνω αυτά που κάνω. Είμαι αυτός που είμαι. Ενώ ο ανάλογος κάνει λιγότερα με 800 χιλιάρικα. Αυτά να τα λέμε. Και επίσης να πω ότι το μάτς το οποίο κρίνουμε τον Μαλεζά είναι αυτό με τον Πανιόνιο. Με τον Πανιόνιο ο Μαλεζάς και χαμηλά και ψηλά και στο μικρό το χώρο και στο μεγάλο το χώρο ήταν πάρα πολύ καλός. Ενώ εχθές ήταν πάρα πολύ καλός, αλλά σε ένα ΠΑΟΚ που αμυνόταν στα 30 μέτρα και υπήρχαν πολλές καλές αλληλοκαλύψεις. Άρα με τις πολλές και τις καλές αλληλοκαλύψεις, κάποια μειονεκτήματα μπορεί να τα κρύψει ένας ποδοσφαιριστής.
Και πάμε στο Μιστακίδη. Και πάμε στο Μιστακίδη. Για μένα ο Μιστακίδης, όπου στείλαν κάποιοι, κάποια μηνύματα ότι αδικήθηκε, ναι, έχει αδικηθεί, δεν είναι για τη γραμμή. Είναι να παίξει, παράδειγμα, σε 3-5-2 ο Κάτσε, ο Τζιόλης και ο Μιστακίδης. Είναι να παίξει ο Κάτσε, ο Τζίμιροτ και ο Μιστακίδης. Είναι να παίξει ο Γκολάσα, ο Κάτσε και ο Μιστακίδης και να τον δούμε το Μιστακίδη από τον άξονα. 3 μάτς, 4 μάτς, 5 μάτς συνεχόμενα. Γιατί ο Μιστακίδης τις λίγες φορές που έπαιξε, όλα τα μάτς έχει βγάλει φάτσα με τον τερματοφύλακα ή τον Μάκη, τον Μπερμπάτοφ ή τον Κλάους. Τους έχει βγάλει φάτσα. Πάρτιν και Βάλτινα. Είναι γρήγορος, μαρκάρι. Ψηλά δεν τον έχω δει, δεν ξέρω. Δεν έχω παραστάσεις. Από ό,τι μου είπε ο Καμπερίδης, είναι ένα μικρό μειονέκτημά του το ψηλό παιχνίδι. Ο Καμπερίδης που τον είχε παίκτη, του Πιερικού προπονητής, μου είναι φίλος μου, έχει αυτό το μειονέκτημα, αλλά μου λέει θα εκπλαγείς από το Μιστακίδη. Πριν 2 μήνες τον βγάλαμε εδώ στο ραδιόφωνο με τον Γρηγόρη τον Κόκκινο. Όπως μας είπε, θα εκπλαγείτε με τον Γιαννούλη, τον αδερφό του Γιαννούλη, ο οποίος παίζει στον Ολυμπιακό. Αυτόν που παίζει να ούμε στη Βέρεια. Τα είπε ο Καμπερίδης, μεταφέρω λόγια του Καμπερίδη. Εγώ τα παιδιά δεν τα ξέρω πολύ καλά. Δεν τους έχω δει σε πολλά παιχνίδια. Λίγα παιχνίδια τους έχω δει. Αλλά αν είναι να παιδεύομαι με τον Μπέλκα, με αυτά τα σωματικά προσόντα, και να έχω τον. Πιστεύω ότι σε μια τέτοια χρονιά αξίζει τον κόπο να δούμε το Μιστακίδη. Όχι όμως στη γραμμή. Πλάγιος back half, όχι. Να τον δούμε στο χώρο του άξονα, που λέει ο Ψηφίδης. Του χώρο του άξονα. Το σκυλί που πήρες πρόσχε το τώρα τα Χριστούγεννα, μη μεθύσει ο Κόκκινος και το βρει σε κανένα φούρνο. Άστα ρε φίλε, άστα. Αυτό γουμάρι είναι, γουμάρι είναι. Τι πείμα έχει πήρε ο τρελός. Λιώνω, λέει ο Γιώργος από την Επτάλοφο. Λοιπόν, είπαμε για Τζιόλι, είπαμε για Μιστακίδη, είπαμε για Πέλκα και για Μιστακίδη, είπαμε για Μπερμπάντοφ. Τι άλλο έχω να πω. Α, αφού ο Μπερμπάντοφ θέλει να κάνει τον προπονητή και να λέει βάλε εκεί η Ελλάδα, εσύ δώστε μου εκεί κτλ. Ας πει εκεί πέρα τον Τούντορ, φέρε μου το Μιστακίδη σε 3 μάτς, δεκάρι βάλε με δηλαδή. Σε 3-5-2 θες να με βάλεις. Μακ, ξέρω εγώ, Μπερμπάντοφ και πίσω Μιστακίδης. Ροντρίγκες αριστερά, δεξιά Κίτσιου ή Κωνσταντινίδης, ή Κωνσταντινίδης ή Κίτσιου και ή Ροντρίγκες δεξιά και Λέοβατς αριστερά. Αυτό είναι εύκολο να το βρει. Για να δούμε. Για να δούμε και τον Τζίμιροτ στο box to box. Να τον φάει να πούμε τον χαφ του Λεβαδιακού. Ή αν λέμε ότι στα 30 μέτρα κλειστήκαμε σαν το καβούρι, σαν τη χελώνα μας βομβαρδίζανε, αλλά δεν βγήκαμε μπροστά παρά μόνο 2-3 φορές. Δηλαδή πώς θα κρίνω εγώ τον Τζίμιρο, θετικά ή αρνητικά. Δεν είναι μάτς αυτό να κρίνω τον Τζίμιρο, που μου λέει ο Κώστας ο Πετρωτός, μ' άρεσε λέει ο Τζίμιρο. Κάτσε ρε Πετροτέτουλο, να το δούμε τον Τζίμιρο. Με τον Πανιόνιο, να το δούμε τον Τζίμιρο με τη Βέρεια. Καλά, με τη Βέρεια φιλικό θα είναι. Εντάξει, μπορεί η Βέρεια να είναι ματιαγμένη. Να, εντάξει, με τον. Ξέρω εγώ, με τον άλλο φιλικό παίξουν με κανέναν Ηρακλή. Ξέρω εγώ τι να σου πω. Με κανένα δυνατό φιλικό. Δυνατό φιλικό, μπερδεύω τα λόγια μου. Με ένα δυνατό μάτς φιλικό, λέω. Κάτσε να το δούμε. Και πάμε στους Αργιανούς που πήραν το φαρμάκι του αιώνα. Ξέρεις τι είναι να είσαι στη Γάμα Εθνική, ρε φίλε. Να αδελφοποιήσει με την Dortmund και να λες θα φυλάξουμε την Dortmund, τους φιλάθλους της και τα λοιπά, να κερδίσουν το βρωμερό αντίπαλο και τα λοιπά μέσα στην Τούμπα και να παίζει εδώ ο ΠΑΟΚ με την Dortmund και να προσπαθούν αυτοί να το κάνουν το μάτς μπάχαλο, να τιμωρηθεί ο ΠΑΟΚ και να κερδίσει και η Dortmund για να του κάνει κακό του ΠΑΟΚ και παίζουν εδώ πέρα και η Dortmund δεν μπορεί να κερδίσει τον ΠΑΟΚ. Άντε λες εδώ Τούμπα είναι και τα λοιπά, τραβάνε να πούμε οι Αργιανοί ένα πανό. Αργιανός ήταν ο πατέρας σας, λέει. Τι λέει ρε φίλε, τόσο καρπερή είναι αυτή η Αργιανή να πούμε. Τι πράγμα είναι αυτό. Λοιπόν, αμολάνε ένα πανό εκεί πέρα και ένα ακόμα δύο και στους αδελφοποιημένους οπαδούς στην Dortmund και τρώνε μια τσαπού να πούμε από εδώ μέχρι τον Dortmund οι Αργιανοί και τι να χαρούν τώρα. Τρώνε μια ήττα από τον Ολυμπιακό, χάνει ο Ολυμπιακός στεναχωριώνται οι Αργιανοί. Πάνε στην Dortmund, χάνει και η Dortmund από τον ΠΑΟΚ. Αυτός ο ΠΑΟΚ που βρει κίτρινο. Το πιτσιλάει να πούμε το κίτρινο το χρώμα. Έρχεται η ΑΕΚ, κάνει ένα 0, πάτε τα κιούτα, την πλακώνει να πούμε 1-1-2-1. Θα μου πει δεν έδωσε τον πέναλτι υπέρ τη ΑΕΚ. Έτερον εκάτερον. Την πλάκωσε να πούμε.
Εντάξει, έκανε ο διαιτητής τα στραβά μάτια. Είπαμε μετά τον Ολυμπιακό, τα περισσότερα σφυρίγματα τα παίρνει έναντι τον άλλον ο ΠΑΟΚ. Τώρα είτε θέλετε να το πιστέψετε είτε δεν θέλετε, εμένα δεν με νοιάζει. Εγώ πιάνω δουλειά, πιάνω μικρόφωνο, πιάνω βιντεοκάμερα, πιάνω μοντάζ και σας τα δείχνω όπως θα είναι. Και θα έχω και τον Κουλιανό δίπλα μου να χροπηδάσει το κατσίκι. Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα. Λοιπόν, φαρμάκι ο Αριανός. Φαρμάκι. Όπου βρει να πούμε κίτρινο ΠΑΟΚ, 2-1 την ΑΕΚ. Τραβάει να πούμε 1-1 με την Dortmund μέσα στην Τούμπα. Τραβάει και ένα 0-1 μέσα στην Dortmund. Και οι Αριανοί πήραν το φαρμάκι. Έχουν αυτό το μπάσκετ. Λέω, πήγα στο μπάσκετ και έκανα αυτό το μπάσκετ με το μπάσκετ. Λοιπόν, για τη Βέρεια θα πούμε άλλη φορά πράγματα. Αν θα πάρει αφημί ο Καρυπίδης, είναι νωρίς ακόμα. Μπορεί να προχωρήσει η καθάριση και να μην χρειαστεί το αφημί της Βέρειας. Να γίνει δηλαδή Βεριάρης. Βρώμα αύριο ο Ηρακλής. Βρώμα, βρώμα, σας το λέω έτσι, το φοβάμαι αύριο το μάτς. Πολύ βρώμα είναι το μάτς. Να πεις ότι δεν έχει εξτρέμο ο Ηρακλής, δεν έχει. Να σκοράρουν. Βάζει λέει τον Περόν έξω δεξιά. Δηλαδή, μόνο και μόνο από αυτή την κίνηση λες, με βρωμάει το μάτς. Με βρωμάει το μάτς. Αβάλει και τον Ζαμπάζι, τον ανιψιό του Προέδρου, αμυντικό χαφ, σκυλοβρωμάει το μάτς. Ο Ρωμάνο δεκάρι και ο μεγάλος Βέλιος, να πούμε, center for, ιστορίες, δεν ξέρω. Λίγος κόσμος το Καφτατζόγλιο, τρεις ώρα το μεσημέρι, κρυοθάχη. Μόλις τελειώσουν τα ψώνια, ξέρω εγώ, να πάνε εκεί σε κανένα σούπερ μάρκετ. Δύσκολα τα πράγματα. Δύσκολα τα πράγματα. Το χιδίο, αν δίνει πάνω από δύο μονάδες, θα πάω να το πετάξω, να πούμε. Όπως και το χιδίο του Μπας Γιάννενα μέσα, να πούμε, στην Πλατανιά. Άμα δίνει δύο μονάδες, θα πάω να το πετάξω, να πούμε. Αριανός από Αθήνα. Τι θέλει αυτός. Για εδώ. Ο Φέλεπλης νέος Αναστόπουλος ανέλαβε τον Άρη για να δείξει την αξία του ανεβάζοντάς τον στην πρώτη εθνική. Και ο φιλόδοξος έφηβος Αναστόπουλος ξεκίνησε από Θεσσαλονίκη προκειμένου να κατακτήσει την πανελλήνια αθλητική δημοσιογραφία. Έχει πιει τα ουίσκι του αυτός και γράφει ό,τι θέλει. Λοιπόν, γιατρός. Εδώ ο δικός σου σκέφτεται κοινή χρησιμοποίηση Ρωμάνο Περόνε και Βέλιου στην ίδια ενδεκάδα. Σε μάτς που το αριστερό μπακ θα λείψει και θα παίξει με το δεξιοπόδαρο Καρλίτος. Νάτος και ο γιατρός. Νάτος και ο γιατρός. Μάλιστα. Vodafone. Το συμβόλαιό σας ανανεώθηκε για 24 μήνες με ημερομηνία άνοιξη κτλ. Και μένα με ρώτησες, ρε φίλε, που ανανέωσες αυτόματα το συμβόλαιο. Μάλιστα. Εντάξει. Ορίστε. Διαφήμιση έχει η εταιρεία. Σε εμάς το πρωί. Αν πούμε και μια κουβέντα το βράδυ, δεν πειράζει. Τους χορηγούς πρέπει να τους προσέχουμε. Δηλαδή λέει μια φορά, πες και εσύ άλλη μια. Δεν πειράζει. Πάμε γραμμές ή έχουμε διάλειμμα. Πώς θα γίνει τώρα το κόλπο. Να ανοίξω γραμμές, τι λες. Α, μία πάμε διάλειμμα. Εντάξει. 2-31-0-90-90-90. 2-31-0-98-98-80-90. Είπαμε για Ολυμπιακό, είπαμε για Σίλβα, είπαμε για Μπερμπάντοφ, είπαμε για Τούντορ, είπαμε για τον Άρη, η ψυχολογία των οπαδών του είναι κακή. Τις τελευταίες δύο μέρες, Τετάρτη, Πέμπτη, άθλιος ο Ολυμπιακός, η πίκρα, οι Αριανοί, οι φίλοι του, άθλιος η Ντόρτμουντ στην εκτέλεση, ο ΠΑΟΚ να κρεμιέται από τα δοκάρια, 3-5-2 που γίνεται 5-3-2, έπεσε και με 10 παίκτες, γιατί έπεσε ο Μπερμπάντοφ, με 10 παίκτες έπεσε, να πούμε, και πήρε μεγάλη νίκη μέσα στον Ντόρτμουντ. Πάμε στον πρώτο κύριο που περιμένει. Καλημέρα, πρώτε κύριε. Έλα. Έλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ακούς. Κούω, κούω. Τώρα το απόγευμα που συζητούσατε με τον Αλέφαντο. Ναι. Εγώ θα τον έβγαζα τον Ιντέγη. Ξέρεις ποιο θα βάζεις στη θέση του. Αν θα βάζεις με την Arsenal. Center for. Ναι, center for. Ποιο θα το Τζόρι. Το Τζόρι ψευτοενιάρι. Ναι. Μαζί με το Φορτούνι δεκάρι. Μαζί με το Φορτούνι δεκάρι. Δεν είναι άσχημη η σκέψη. Ε? Δεν είναι άσχημη η σκέψη. Ο Κοσιελνή είναι πάρα πολύ αργός. Πιο αργός και από την νεκροφόρα, τι να σε πας. Του Μπαμπούλα. Εσύ θα έβαζες λοιπόν δύο τεχνίτες, σαν εννιάρι και δεκάρι, επάνω εκεί. Το πρόβλημα βέβαια πίσω ήτανε. Έτσι. Γιατί ρε, ο Ιντέγια και ο Φορτούνης γερνούσανε. Όχι, δεν γερνούσανε. Δεν γερνούσανε. Και με τετράδα στην άμυνα και με δύο αργούς κόφτες για τα δεδομένα του μάτσου του Ολυμπιακού
Και τον αντίπαλο ήταν ο 4, ο 5, ο 6 και ο 8 πολύ αργοί. Γι' αυτό έλεγε ο τρελός, γι' αυτό έλεγε να παίξει ο Σαλίνο. Και γι' αυτό είπε Μιλιβόγεβιτς τρίτο στόπερ. Αυτό είπε ο τρελός πριν το μάτς. Πριν το μάτς το είπε ο τρελός. Πριν το μάτς είπε. Ο Αλέφαντος το είπε πριν το μάτς. Αυτά τα μάτς δεν πας με 4-2-3-1 να τα χτυπήσεις, να πούμε. Δεν παίζει με τον Λεβαδιακό και τον επόπτη πίσω. Δεν παίζει, ξέρω εγώ, με τον Πανιόνιο και τον επόπτη πίσω και με την Καλονή. Παίζει 4-2-3. Να παίζει με την Άρσεναλ, αλλά πρέπει να προσέξει. Ωραία το ανέλησε πριν το ματς και ωραία το ανέλησε και μετά το ματς. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία προσέγγιση έκανε ο τρελός. Λέγε. Τώρα κάτι δεύτερο. Ναι. Θεωρείς τη νίκη του ΠΑΟΚ εχθές, άσχετα. Θεωρείς τη νίκη του ΠΑΟΚ μεγαλύτερη του Άρη επί της Ατλέτικο? Όχι, γιατί του Άρη επί της Ατλέτικο είχε αντίκρισμα. Σαν brand name η Dortmund είναι μεγαλύτερη ομάδα όμως. Δεν ξέρω brand name. Είναι μεγαλύτερη. Ενώ, ρε, παιδί μου. Α, δηλαδή η σημερινή Dortmund λες ότι ήταν μεγαλύτερη από την ναι, Ατλέτικο που βρήκε ο Άρης. Μάλιστα. Ναι. Δηλαδή δεν μπορείς να μου συγκρίνεις. Απ' την άλλη μεριά μπορεί να πει εγώ σε αδιάφορο μάτς τον βρήκα, ενώ ο Άρης τον βρήκε σε μάτς το οποίο δεν ήταν αδιάφορο για τον Άρη. Η Dortmund όμως δεν ήταν αδιάφορη, ρε. Η Dortmund ήταν αδιάφορη. Δεν ήτανε. Ήτανε για την πρώτη θέση. Λες ότι ενδιαφερόταν για την πρώτη θέση. Ναι, αλλά η πρόκριση τι είχε πάει. Τρία δοκάρια είχανε. Ναι. Τρία δοκάρια είχανε. Τι όχι, δεν λέω άλλος ότι ήταν αδιάφοροι. Δεν είχε ενδιαφέρον το παιχνίδι. Δεν είχε βαθμολογικό ενδιαφέρον το παιχνίδι. Για το ήταν πάω. Μια μεγάλη νίκη Γοήτρου. Μια νίκη για τους παοξίδες της Γερμανίας. Θα πάνε αύριο στη φάμπρικα και στο εστιατόριο και θα τους πούνε να πούμε τους γερμαναράδες φακ, κερδίσαμε. Δεν θα πάει με τα μούτρα κάτω 4-0. Επόμενη γραμμή. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Ακούγομαι. Πολύ καθαρά. Γάβρος με φωνές και τούμπα. Σμή, θα σε παρεξηγήσουμε. Πώς? Μη το φωνάζεις. Μη. Σιγά ρε, έλα τώρα. Αυτά που λέει τώρα και τώρα δεν τα λες και εσύ. Λοιπόν, τρία πραγματάκια θέλω να συζητήσουμε. Μάλιστα. Το ένα από τα τρία ήταν να σου ρωτήσω καιρό τώρα που το είχα δει, αλλά όλο κάτι έγινε και το ξεχνούσαν. Λοιπόν, αναφορικά με ένα δημοσίευμα που είχε βγει που έλεγε ότι τον Ιανουάριο η Μπαρτσελόνα θα κοιτάξει για αγορά σεντερφόρ και ήταν μέσα στη λίστα ο Μπερμπάτοφ, το είχε δει αυτό το δημοσίευμα. Για πες μου, βοήθαμε. Πριν κάμια εβδομάδα, περίπου 10 μέρες. Δημοσίευμα βουλγάρικο ήτανε. Δεν θυμάμαι κανένα βουλγάρικο, έλεγε ότι η λίστα των παικτών που κοιτάει η Μπαρσελόνα για σεντερφόρ ήταν μέσα και ο Μπερμπάτοφ. Για ποια ομάδα, για ποια ομάδα? Μπαρσελόνα. Φίλε. Αυτά τα πράγματα στέκουνε. Φίλε, όποιος το έγραψε αυτό πρέπει να τον πλακώσει το ξύλο πραγματικά. Αν δεν κάνω λάθος, το λέω και με επιφύλαξη, συγγνώμη αν κάνω λάθος πάντως, το είχε ανεβάσει και το Μετρόπολη σαν είδηση. Σαν είδηση αναπαραγόμενη. Ναι, είχε γραφτεί σε πολλά, τώρα μην πω ονόματα για ευνόητους λόγους, έτσι, σε πολλά γνωστά site αθλητικά της χώρας. Αυτό τώρα, ποιος το έγραψε, δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό τώρα το έγραψε κάποιος τρελός, έτσι, όπως κάποιος τρελός έγραψε ότι τον Γκάτζε τον θέλει Τσέλσι. Και αύριο μπορεί να γράψει ότι εμένα με τον κόκκινο μας θέλουν στο CNN, ό,τι θέλω γράφω. Και ότι τον Κανελάκη τον θέλει ο Λάλη Κίνκ για συμπράττω παρουσιαστή του. Κατάλαβες, μπράβο. Το έγραψε λέει. Ότι αυτό το δημοσίευμα αποσκοπεί σε δύο λόγους. Ναι. Ένας είναι ή ότι κάνουν τον Μπερμπάτοφ αβάντα να τον πάρει καμιά πιο μικρή ομάδα, γιατί σου λέει αν τον κοιτάει. Πού να πάει ο Μπερμπάτοφ, δάφνη. Άσημα τελειώσει. Θα βρει μεγαλύτερα κορόιδα ο Μπερμπάτοφ που θα πάει. Κορόιδο να φύγει ο Μπερμπάτοφ, ρε. Τόσο χαϊβάνια έχει να βρει ο Μπερμπάτοφ αλλού, ρε. Είσαι τρελός, ρε. Έχει χαζέψει τελείως. Ή το δεύτερο, έχουν πολύ καλά χάπια στην Βαρκελόνη. Μπορεί και αυτό να παίζει. Πάμε λίγο στα μαζί. Ποιον να βγάλουν, ρε φίλε, από εκείνη την τριάδα για να βάλουν τον Μπερμπάτοφ. Εγώ δεν υιοθετώ αυτό το δημοσίευμα, ούτε το πιστεύω. Απλά σου λέω ότι πιστεύω ότι θα δει έγινε. Εντάξει, τώρα μην τα τραγικοποιούμε όλα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο. Δεν μου λες, είναι εκεί πέρα ο κομμουνιστής. Ποιος κομμουνιστής, ναι. Σε μια συναυλία εκεί με κάτι αριστερούς είναι εκεί πέρα. Φωνάζω κάτι τραγούδια του Θοδωράκη, αναχρονιστικά να πούμε. Σε έχω πει 100 φορές κάτι. Πες τον να ανεβάσει την εκπομπή που ήταν 1 Νοεμβρίου. Θυμάσαι την εκπομπή της Μαρμίτας. Την ανέβασε, ρε φίλε, την ανέβασε. Δεν την ανέβασε. Ήταν εκείνη η εκπομπή που είχε φέρει ένα ταξιδί, παοκτή, το θυμάσαι. Ήταν και ο Βάντρος από την Καβάλα και ο Τζόρνταν και όλοι, θυμάσαι. Τώρα αυτό το Νοέμβριο.
Ναι, που είχε, ναι, ρε, φέτος, που είχε έρθει ο Μένιος και πει για τον Άντερσον ο Κόντης της Δανίας, το θυμάσαι. Ο Κόντης της Δανίας, ναι. Ναι, και δεν την ανέβασε ο κομμουνιστής. Μπορεί να ήταν τίποτα σε καμιά, σε καμιά γιάβκα μέσα, ξέρω εγώ τι να πω. Δεν μου λες, είδες τους πιθανούς αντίπαλους του Ολυμπιακού στο Europa League. Τρόμαξα, φίλε. Κι εγώ τρόμαξα. Τι πιστεύεις, γιατί μας λέγανε ότι πιο γύρω UEFA και το ένα και το άλλο. UEFA και εσύ, πάνε, σαν... πάνε στον τελικό φέτος, μπορείς. Πάνε και φάει 4-0, πάνε, θα βάλω τον ύμνο του Ολυμπιακού, πάνε εσύ φάει 4. Στον τελικό και εγώ με το Χιλιτίδη δεσμεύομαι ότι θα σου βάλω τον ύμνο, να παίζει πήγαινα τέταρτα. Το γράφω εγώ αυτό. Το έχει πει και ο Γιάννης. Πάνε στον τελικό του UEFA, παίξε με τη Manchester, φάει 3-0. Εγώ αυτό το σημείο στο τέλος πάντων. Δεν μου λες, εσύ σαν τώρα που βλέπεις τον Ολυμπιακό, αυτόν τον προπονητή, αν κάνει μια ποιοτική προσθήκη στα στόπερ και μια ακόμα στον άξον, όχι στον άξονα, στα χαφ, πού πιστεύεις ότι με... Άκου, άκου για να μην κουράζεσαι. Ο Ολυμπιακός στην Ευρώπη θα πρέπει να απαλλαχτεί από δύο πράγματα. Από τη διαιτησία ότι δεν τον παίζει όπως τον παίζει εδώ, πρέπει να το πάρει χαμπάρι. Και το άλλο είναι ότι ο αντίπαλος είναι καλύτερος από αυτόν και πρέπει να τον περιορίσει, πρέπει να τον ντουμπλάρει, πρέπει να τον προσέξει περισσότερο. Έχει μια αλαζονία ο Ολυμπιακός με την Arsenal, την οποία την εκμεεύει από την, από την αλαζονία του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σέρνει μια αλαζονία και την εσύρα στο Καραϊσκάκι με την, με την Arsenal. Να σε καλά, για χαρά. Καλό βράδυ. Συζητάνε δύο πατεράδες για τα παιδιά τους, τα οποία προσπαθούν να κόψουν το τσιγάρο. Εμένα λέει ο δικός μου το έχει λατώσει πολύ. Κάνει μόνο 10 τσιγάρα τη μέρα. Άλλο λέει ο άλλος, αυτό δεν είναι τίποτα. Εμένα ο δικός μου κάνουν, λέει, ένα τσιγάρο 5 άτομα. Πάω, κάρα τύρναβος. Επόμενη γραμμή, έλα. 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 Έλα, αυτό που λέγω είμαι. Μάλιστα, εσείς. Λοιπόν, παιδί μου, μισό. Έλα. Λοιπόν, Δημήτρης από Σοχό, Αριανός. Από το Σοχό είσαι. Ναι. Ναι. Λοιπόν, από το πλητρίαστο δεν είναι οι αρλούμπες που ακούω. Δηλαδή, ότι εμείς στεναχωρηθήκαμε επειδή έχασε χθες την Ντόρτμουντ. Φαρμάκι πιέτε, ναι. Ρε φίλε, είναι δυνατόν να τα φαρμακοθήκατε, βέβαια. Για ποιο λόγο? Γιατί χάρηκαν οι παοξίδες. Γιατί η Ντόρτμουντ είναι η ομάδα που η αδελφοποιημένη φοράει τα κίτρινα και έφαγε μπουλκουμέ. Για αυτό το λόγο. Τι μπουλκουμέ. Οι άλλοι είχαν 7 δοκάρια, 45 τελικές. Το πάω φέρα μια φορά το κέντρο. Η δική μας εκεί στο Σοχό. Περνούσε πάνω το, πέντρο, το κέντρο και πανηγύριζε λες και έβαλαν γκολ. Εσύ στεναχωρέθηκες? Όχι, δεν στεναχωρέθηκα. Λίγο. Εγώ είπα ότι μακάρι να τρώγαν 5. Ωραία. Δεν έφεραν τα παιδιά. Μπράβο τους που κέρδισαν. Είναι μια νίκη για την Ελλάδα. Είναι μια νίκη για τον ΠΑΟΚ. Δεν είναι κακό να παραδέξεις ότι είναι μια μεγάλη νίκη, έτσι. Το άμα τρώγανε 5 θα χαιρόσουνα. Ναι, θα χαιρόμουνα. Τώρα που βάλανε ένα, τι έκανες? Να σου πω κάτι όμως, θα χαιρόμουν όπως σαν να παίζει και με τη Σάρκε και με την Μάντσεστερ και με οποιαδήποτε, κατάλαβες. Φαρμάκι ήπιες, ρε, άστο, σε μένα τώρα μην το λες. Όχι, δεν ήπια φαρμάκι. Φαρμάκι ήπιες. Εγώ κάποτε σε πήρα και σε είπα ότι ξέρεις αυτό που σε πάω και με λες με βρίσκουν οι Αριανοί. Αυτό που λέει αυτά που λες, φίλε, μην τα λες. Ψέματα είναι. Δεν είναι. Άμα είναι ψέματα, να μου πεις ότι είναι ψέματα. Δηλαδή είναι, να μου πεις ότι οι Αριανοί φύγαν από το μάτς. Ας πούμε καθίσαν και το είδαν. Ξέρεις ότι το 90% ότι, εγώ ότι πήγα μη σαν Άρης υποστηρίζαμε την Dortmund, ας πούμε, και φάγαμε μπουκουμέ από την Dortmund. Εδώ δεν κάνατε και φιλίες με την Dortmund, δεν αδελφοποιηθήκατε, δεν μπήκατε μέσα. Τι σημασία έχει αυτό? Τι σημασία έχει αυτό? Είστε αδελφοποιημένοι, αλλά φάγατε μπουκουμέ. Εγώ όταν λες, ας πούμε, οι Αργενοί έκλαιγαν λέει την Τετάρτη επειδή έχασε ο Ολυμπιακός. Εγώ τον Ολυμπιακό θέλω να χάνει. Όχι, φίλε, εγώ όλοι οι Αριανοί οι οποίοι ξέρω στεναχωρέθηκαν γιατί χάρηκαν οι Παοξίδες. Το πανηγύρι και του Παοξίδη. Και εγώ χάρηκα, δεν το πλε. Εσύ γιατί χάρηκες, ρε φίλε? Εσύ είσαι ανεβάζει. Σε βοηθάει, ρε φίλε. Αναστόπουλο σου στείλε. Γιατί, ποιο είναι τον έστειλε, Ολυμπιακός? Ο Θεός τον έστειλε. Ο Αναστόπουλο δεν είναι Ολυμπιακός. Ολυμπιακός δεν είναι. Ο Ολυμπιακός τον έστειλε, μήπως. Τι Ολυμπιακός δεν είναι. Ο Ολυμπιακός είναι, ρε φίλε. Τι σημασία έχει που είναι Ολυμπιακός? Εφιλίες με το Μαρινάκι δεν έχει. Επειδή έχει φιλήσει το Μαρινάκι, τι σημαίνει δηλαδή? Εντάξει. Δηλαδή τι, ο ΠΑΟΚ τι είναι, τον έχει η Ροστόφ? Επειδή έχει φιλήσει ο Σαββίδης με τη Ροστόφ και δίνει και λεφτά. Εντάξει, εγώ λέω να είμαστε συνετοί. Εντάξει, τώρα μην κάνουμε στα ίδια που έκανε ο Καλαϊτζίδης πέρσι και έφαγες, ας πούμε, αυτόν. Ο Καλαϊτζίδης τι, ο Καλαϊτζίδης έκανε αυτό που έκανε την παπαριά του και γι' αυτό δεν ανέβηκε κιόλας, έτσι δεν είναι? Να σου πω κάτι. Εσείς, ναι, θέλετε το ποδόσφαιρο καθαρό? Σαν Αριανή. Ναι.
Ναι, φυσικά. Θέλετε κάθαρση. Φυσικά, γιατί δεν θέλουμε. Τότε γιατί βρίζετε τον Καλαϊτζίδη. Γιατί ο Καλαϊτζίδης τι ήθελε, έκανε την κάθαρση. Δεν πήγε να φάει λάχανο τον Μαρινάκη. Υπάρχει περίπτωση, συγγνώμη, υπάρχει περίπτωση να φάει τον Μαρινάκη λάχανο ο Καλαϊτζίδης. Α, μπράβο. Άρα λοιπόν τώρα ο Καρυπίδης που τα έχει καλά με τον Καρία με τον αυτό, μην βρίσκεσαι τον Ολυμπιακό, τον μεγάλο. Και δεν σημασία που τα έχει καλά, Ραπτόπουλο, δεν έχει σημασία. Δηλαδή, καλά, καλά. Ο Άρης φέτος δεν έχει ομάδα, ας πούμε, για να ανέβει και ανεβαίνει με τη διευθύνση με αυτά, αυτό μου λες. Εντάξει, εντάξει, μια χαρά είναι, άντε κλείσε, εντάξει, μια χαρά. Η διάλειμμα ένα λεπτό. Καλά είναι, καλά είναι. Εντάξει. Τι έρχεται η ώρα του Προέδρου, αφού ήρθε η ώρα του Προέδρου, το μεσημέρι έκανε ο Μητρούδης, πες, ο Μαρμίτα, ο Μητρούδης ξεκίνησε κτλ. Τι η ώρα του Προέδρου, πάει τώρα τελείωσε, ήρθε ο Μητρούδης. Κακώς το βάζουμε αυτό το σποτ. Να πούμε τους από πάνω να μην το ξαναβάλουν. Ή να βάλουν ότι ο Μητρούδης είναι 11.30 με 12 εδώ. Παρέα με τον Βαλαχόπουλο, τους Αργιανούς εκεί όλοι μαζί. Ναι, που είναι παοξίδικο το ραδιόφωνο. Μάλιστα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Έλα, Κωστή. Έλα, φίλε. Κώστας Ολυμπιακός. Καλώς τον. Εντάξει, μεγάλη πήγα την Τετάρτη. Λοιπόν, θα σου πω τώρα τι λάθος κάνεις. Τώρα εγώ ποδοσφαιρικά το είδα, εσύ πες μου. Ναι, θα σου πω το λάθος σου. Ναι. Ξέρεις κάτι, δεν έχεις καταλάβει την ψυχολογία του Ολυμπιακού. Δηλαδή. Γενικά σαν κλαμπ. Ναι, δηλαδή. Θυμάσαι τον όμιλο στο Champions League του Σαρντίμ. Ήτανε Dortmund, Marseille, Arsenal, Ολυμπιακός. Ναι. Θυμάσαι την πρώτη φορά του Αλέφαντου με Λούβαρη και Κόκαλη. Που τα έχει πάρει όλα τα παιχνίδια σε και έχασε δύο φορές τα Μασέικ μέσα έξω και τον διώξανε. Ναι. Είδες ο Ζαντίμ ήταν άιτος στην Ελλάδα, 9 βαθμούς μπροστά και τον διώξανε. Ναι. Και άμα δεις, ο κόσμος του Ολυμπιακού είχε αγαπήσει σαν προπονητή τα τελευταία χρόνια το Βαλβέρδε. Ο Αλέφαντος έκανε συνεχόμενες νίκες και ξεκίνησε προετοιμασία και τον διώξανε μετά. Ναι. Όχι, πήγε και έπαιξε με τη Μασέικ, έχασε μέσα έξω με τριαστό που είχε κάνει τότε. Ένα, και τον διώξανε με το δεύτερο παιχνίδι, με το που το έχασε την επόμενη μέρα έφυγε. Όχι, στο πρώτο παιχνίδι το διώξανε, όχι στο δεύτερο. Τέλος πάντων, η πάντως ήταν τα είχε πάρει σε είδα παιχνίδια και έκλαιγε, και έκλαιγε ο Αλέφαντος και έλεγε «Δεν μ' άφησα να το παλέψω να πάω στην παράτα». Το θυμάμαι. Ναι, ναι, επειδή έπαιζε αμυντικά. Ναι. Άμα δεις, ο κόσμος του Ολυμπιακού είχε λατρέψει τον Βαλβέρδε γιατί δεν έπαιζε ποτέ με τρία στόπερ. Άμα ο Σίλβα πήγαινε, έπαιζε με τρία στόπερ και δεν έπαιρνε το αποτέλεσμα και δεν το έπαιρνε, θα είχε θέμα τώρα. Και γινόταν το ίδιο πράγμα και έμενε εκτός Ολυμπιακός. Λες. Όχι λέω, είμαι σίγουρος, γιατί τώρα πιστεύεις δεν υπάρχει θέμα. Και τώρα δεν κράζουν αυτή τη στιγμή εδώ κάτω, κράζουν το Σκιώβα, Το θέμα είναι ότι με άλλο στυλ παιχνιδιού θα έχει περισσότερες ελπίδες. Να σου πω κάτι, που χάσαμε από την Bayern 3-0 στο Καρασκάκη, ξέρεις όλοι τι λέγανε, γιατί κατέβηκε τόσο αμυντικά. Στο πρώτο παιχνίδι σου και έπαιζε με την Bayern Μονάχου, που η Bayern Μονάχου εντάξει δεν θα την κερδίσουμε ποτέ. Ποιοι το λέγανε. Πρέπει να κοιμηθεί ο Θεός. Ποιοι το λέγανε. Όλοι το λέγανε, ρε Σικωστή. Άκου λίγο και τα αθλητικά ραδιόφωνα κάτω να ακούσεις, όταν βγαίνει ο κόσμος κάποιες φορές. Εγώ θα συμφωνήσω με τον κόσμο του Ολυμπιακού, νομίζεις. Εντάξει, ναι, ποδοσφαιρικά και εγώ συμφωνώ έτσι. Με νοιάζει εμένα η γνώμη των φιλάδων του Ολυμπιακού ή με νοιάζει η γνώμη δική μου. Εγώ είμαι εδώ για να σχολιάζουν οι Ολυμπιακοί την άποψή μου, όχι εγώ την άποψη των Ολυμπιακών. Εγώ πιστεύω ότι η γνώμη δικιά σου, όπως και ο Αλέφαντος που είπε να παίξει ο Σαλόνι και αυτή, δεν τη θεωρώ λάθος. Αλλά το αποτέλεσμα ούτε σε αυτή την περίπτωση το έχει εξασφαλισμένο. Εγώ αυτό θεωρώ. Ποτέ και δεν έχει εξασφαλισμένο. Άκου. Και σε περίπτωση που έχανες με το αμυντικό σύστημα, εκεί ο προπονητής έχει τεράστιο θέμα. Και το ξέρω δηλαδή, είμαι σίγουρος. Μα το αμυντικό σύστημα δεν είναι. Κλείνομαι και δεν βγαίνω. Δηλαδή, εδώ με τον Ιντέγε, τον Φορτούνι, τον Σαλίνο και τον Γκασάμι, τον Γκαμπιάσο, συγγνώμη, και τον αριστερό μπακ που βγαίνει πιο πολύ, ο αριστερός σου, δεν είναι. Ο Μαζουάκου. Α, μπράβο. Κάνεις πολύ ωραίες επιθέσεις. Δεν είναι δηλαδή, έχω αμυντικό σύστημα, αλλά υστερώ πάρα πολύ επιθετικά. Δηλαδή, ναι, καταλαβαίνω ότι έπαιξες... απλά ο κόσμος ξέρει πως το βλέπει. Εσύ ο κόσμος βλέπει ότι παίζει με τρία στόπερ. Δεν το καταλαβαίνουν πιο πολύ. Μην νομίζετε ότι το έλεξαν και ποδόσφαιρο. Εντάξει τώρα, εγώ δεν μπορώ όμως να πω στη φιλοσοφία τι λέει ο κόσμος. Ο κόσμος ψήφισε όχι και μετά ψήφισε τον Τσίπρα. Τι να πω εγώ, τι λέει ο κόσμος του Ολυμπιακού έχει μια πάγια τακτική και το αρέσει να βλέπει θετικό ποδόσφαιρο. Ναι, τώρα, φίλε, να το βλέπει το ποδόσφαιρο αυτό άμα θέλει και είναι έξυπνος ο Σίλβα να πει παίζω με τον Μιλιβόγεβιτς. Ή με τον Γκασάμι, με την Πλατανιά και παίζω με τσόρι, οχτάρι, δεκάρι, ντομίγκες
Έξω δεξιά σε μπα, αριστερά ντουρμά, σεντερφόρι ντέγε. Κερδίζω 4-2. Κερδίζω 5-1. Ναι. Και δίνω και θέαμα και μπάλα κτλ. Τώρα το θέαμα με την Arsenal, τι να το δει. Εντάξει, δεν λέω να δει θέαμα. Εννοώ να μην κλειστεί τέλος πάντων και χάσει. Να μην κάτσει και κάνει μόνο. Δηλαδή αυτό που κάνω πάω, κάνω, το κάνω Ολυμπιακός και δεν το κάνει καλά. Θα είχε θέμα, εγώ αυτό πιστεύω. Και ήταν σε ένα παιχνίδι που Σιώβας, Κασάμι, Πάρντο, μιλάμε τι ήταν χώμα, τέρμα. Ειδικά ο Σιώβας και ο Κασάμι δεν προσφέραν πουθενά το χειρότερο του παιχνίδι. Να σου πω, μίλησα με κάποιους ανθρώπους και μου λένε πάντως ότι για ένα παίχτη που λέτε από εκεί στη Θεσσαλονίκη ότι μπορεί να το θέλει ο Ολυμπιακός, να ξέρεις ότι είναι η χήγηση του προπονητή. Τώρα δεν ξέρω αν θα έρθει ο παίχτης, αλλά το θέλει ο Σίλβα. Δηλαδή δεν το θέλω μάλλον να τον φτιάξει ένα παίχτη. Τον θέλει ο ίδιος ο προπονητής. Να το ξέρεις αυτό. Μάλιστα. Έλα, καλή συνέχεια, Κωστή. Έριξαν στη λίμνη έγκυο γυναίκα για να αποβάλει. Ο γκόμενός της και άλλοι τρεις. Τους πιάσανε προθεσμία για να απολογηθούν στον ανακριτή την ερχόμενη Τρίτη. Πήραν αργά το μεσημέρι τρεις γιανιώτες, οι οποίοι συνελήφθησαν χθες το απόγευμα μετά από καταγγελία νεαρής γυναίκας ότι δια της βίας την πέταξαν στη λίμνη προκειμένου να αποβάλει το έμβριο που κυοφορεί. Ωραία, φίλε. Εκεί καθαρίζει ο μπαμπάς. Επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα. Εκεί πάει στη λίμνη αυτός που έκανε την ιστορία. Κανονικά, ναι. Τον βάζει εκεί, μπαμπ. Έλα. Από Αθήνα, τι κάνουμε. Τι έγινε ρε μόρτε να το μήνυμα δεν το έπιασε γιατί έκανες μια ανάλυση συνεισαγωγή σου και λες νέος αυτός, νέος εκείνος, 60 χρονών. Δεν το έπιασε το μήνυμα τέλος πάντων. Εγώ σαν Αργιανός θέλω να σου δικαιολογήσω τον λόγο για τον οποίο δεν συναχωρέθηκα με το διπλό του ΠΑΟΚ. Εσύ είσαι μια κατηγορία μόνος σου. Ναι, ξέρεις για ποιο λόγο. Ναι, να ακούσω τον λόγο. Να ακούσω. Εγώ συναχωρέθηκα στον ίδιο βαθμό που συναχωρέθηκα στο Very ΑΕΚ που ήταν ένα μάτς ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου ή στο μάτς ξέρω Καβάλαρης που ήταν ένα μάτς ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Δηλαδή τι θέλω να σου πω ρε παιδί μου, στην αρχή της αγωνιστικής σεζόν φέτος ο ΠΑΟΚ δεν ήταν να τιμωρηθεί στην Ευρώπη που μπήκαν οι φύλαθλοι και όλα τα υπόλοιπα. Άκουλε, ναι. Και δεν υπήρξε έτσι μια ευνοϊκή μεταχείριση στο θέμα της συμμορίας σου. Ναι. Είπανε τι καλά παιδιά που είναι, τελικά ας μην τους συμμορήσουμε, ας μην είναι πολύ μεγάλη τιμωρία μας. Έτσι δεν είπαν από την Ευρώπη. Έτσι είπαν. Καθάρισε τώρα... Καθάρισε και ο... Ναι, αυτό τώρα μου φαίνεται ότι σαν να ήθελε ο ΠΑΟΚ να πάρει βαθμούς για την Ελλάδα και το ελληνικό ποδόσφαιρο και ότι σαν να είπε, οι άλλοι του πάνε το ευχαριστώ και αυτός είπε το παρακαλώ. Άκουλε. Και μαζί με όλα αυτά και ένα μεγάλο διπλό το οποίο έδινε και 12 απόδοσης και δεν ξέρω το 0-1 ακριβές σκορ πόσο έδινε. Ναι. Παρακολούθησαμε ένα φανταστικό μάτς που... Ναι. Εκεί και κάποιος Παύλος μπορεί να είπε 2-3 κουβέντες, δεν ξέρω. Ο Παύλος. Ναι, ναι. Όχι Απόστολος, Παύλος, κάποιος άλλος. Ο Παύλος, ναι. Επειδή υπάρχουν τα κονέρε, παιδί μου, γι' αυτό λέω. Κοίταξε, εμείς δεν είμαστε κανονικά χριστιανοί, είμαστε παυλιανοί. Ναι. Παυλιανοί είμαστε. Παυλιανοί είμαστε. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Γερμανία, παυλιανοί όλοι. Παυλιανοί είμαστε, ναι. Ναι, παυλιανοί είμαστε. Μάλιστα, μάλιστα. Τώρα, δηλαδή, λέτε για τον Ολυμπιακό, για αυτά. Σας παρακαλώ, τι πράγμα είναι αυτό. Ο Ολυμπιακός μας εκπροσωπεί τόσα χρόνια με αξιοπρέπεια και με κύρος στην Ευρώπη. Δηλαδή αν μη τι άλλο θα πρέπει να λέμε και ένα ευχαριστώ που η Ελλάδα φαίνεται στο εξωτερικό. Βέβαια. Τι πράγματα είναι αυτά. Βέβαια, Μαστέρ, βέβαια. Σωστό, σωστό. Ναι, ναι. Συμφωνώ. Θα σου πω και κάτι άλλο πέρα από την πλάκα, επειδή πήγα και το είδα τον αγώνα. Πού πήγες. Πού πήγα, στο Καρασκάκι, 3 λεπτά από το σπίτι μου. Α, ναι, καλή φιέζα, σωστά. Ναι. Ζυζυφιές. Φίλε, με το που πήγαινε η μπάλα στον 300 Ζωσιώβα, έβλεπες 25-30.000 άτομα πώς ήταν μέσα να παίρνουν βαθιά ανάσα. Ναι, γιατί δεν ήταν υπόπτης γραμμών εκεί. Ναι, αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Ειλικρινά σου μιλάω. Τέτοια βαθιά ανάσα, δηλαδή σαν να έλεγαν τώρα το φάγαμε, τώρα το φάγαμε, τώρα το φάγαμε. Ναι, ναι. Μεγάλη αλαζονία Φορτούνη. Ναι. Το βρίζανε. Ο Πέφταρος, ο Μέση, ο έτσι, ο αλλιώς. Ναι. Και πήγαινε να πάρει την μπάλα και τότε τη δίνανε, περιμέναν οι άλλοι να κάνει την κίνηση και αυτός πήγαινε πάνω να πάρει την μπάλα. Μεγάλη αλαζονία, πάρα πολύ μεγάλη. Τώρα καλώς ήρθατε, ακούστε ρε φίλε, φάνηκε και η διαφορά στο budget. Ναι. Δηλαδή για ποιο λόγο οι άλλοι έχουν 300 εκατομμύρια και για ποιο λόγο ο Ολυμπιακός έχει 50. Ναι. Φάνηκε στον αγωνιστικό χώρο. Βεριάρα, τι λέει η Βεριάρα. Βεριάρα, καλά, φίλε, να. Δώσε τα βήμη, δώσε τα βήμη, γιατί δεν βλέπω η καθάριση να γίνεται. Κάτσε πρώτα να γίνει η αγοροπολισία να πάρει ρευστό και μετά θα δούμε τις εξελίξεις. Ναι, ο Βασίλακας θα την πάρει, λες. Ορίστε. Ο Βασίλακας θα τα πάρει τα Μαρινόπουλο. Κοίταξε, φίλε, καθένας επιλέγει τις επιχειρηματικές σου κινήσεις. Τώρα, ή ο δικός μας ο Ζαβίδης. Αν πάρει, ναι. Αν δεχτεί την προσφορά που είναι πιο μειωμένη. Αλλά επειδή από ό,τι ακούγεται η ΕΦΣ Θεσσαλονίκης εκεί πέρα
είναι δικιά του ότι μπορεί να περάσει για ένα καφέ από τα γραφεία. Γύψε Έψη Μακεδονίας λες. Έψη Μακεδονίας, ναι. Είναι του ΠΑΟΚ. Ναι, μπορεί να, να δεχθεί τη χαμηλότερη προσφορά, αλλά πει πέρα και για ένα καφέ να κεράσουμε, ρε παιδί μου, με ένα κουλούρι από τα γραφεία μας. Κατάλαβες. Μάλιστα, ναι. Ότι εκεί μπορεί να υπάρξει άλλο σχέδιο. Εντάξει, είναι καλές επιχειρήσεις, αλλά είναι και το ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Και θέλω να σε ρωτήσω έτσι, να κλείσουμε αυτή την ερωτησούλα. Ρε φίλε, αλήθεια. Μπαίνεις στο σπίτι του Ανασόπουλου και βλέπεις την καρταρόμπα. Ναι, φίλε. Και μπαίνεις στο σπίτι του Καρυπίδη και βλέπεις την καρταρόμπα. Ναι. Και μπαίνεις στο σπίτι του Χίτα και βλέπεις αυτόν την καρταρόμπα. Ναι. Ποιος θα τους τρεις πιστεύεις ότι έχει την πιο ακριβή καρταρόμπα? Νομίζω ότι την έχει ο Χίτας. Ο Χίτας, αλήθεια τώρα. 100%. Αφού και οι τρεις είναι glamourous, high looks και ρίσι μαζί. Ρε φίλε, δεν υπάρχει. Τόσο πολύ. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν είναι απίστευτο. Σε φαντάζομαι και εσένα από τον νέο χρόνο έτσι να βγαίνει με το πουκαμισάκι στην εκπομπή, να αναλύσει αγώνες. Έχω κοντρόλ εμό, ρε φίλε. Εγώ δεν είμαι για πουκάμισο. Εγώ είμαι για φανέλα. Φανελάκι από μέσα, φανέλα και blue jean. Στην καλύτερη, το καλύτερο, το πιο επίσημο ντύσιμο είναι αυτό. Και σε καμιά. Αν είσαι μαρμίτα που φορούσε κάτι που κάμισα με λευκό γιακά και τέτοια, σου πηγαίναν. Είχε άλλο πρεσί, άλλο κύριο. Ναι, η μαρμίτα ειδικά τότε, ναι. Ναι. Αλλά τώρα να μου φοράσει ο γυαλί το παντομπούκαλο με το που κάμισο, δεν λέξει. Δεν είναι άλλο. Εντάξει, δεν είμαστε φίλοι τη μόδα. Ναι. Την καλημέρα μου, καλή εκπομπή. Ναι. Επόμενο κύριο. Καλημέρα κύριε. Έπεσε ο κύριο. Καλημέρα κύριε. Έπεσε ο κύριο. Καλημέρα κύριε. Πού, όλο σου έφαγα. Καλημέρα. Το κάτσερε, τι έγινε, λέει. Τι έγινε, ρε, το κάτσε, ρε. Το κάτσε, λοιπόν, Κωστή μου. Το κάτσε δεν υπογράφει, ρε. Τι έγινε, να πω. Θα υπογράψει. Θα υποκύψει. Πού θα πάει. Βλέπω εκεί το φορτώσαν Τζίμιροτ, το φορτώσαν Σάμπο, το φορτώσαν Κολάσα. Του λένε Αλβανέ, θα υπογράψει με τα λίγα, του λένε. Να μην τρέχει, βρε, να έχει βοήθειες τον βάλαν του ανθρώπου. Λοιπόν, Κωστή μου. Πάμε στο κυρίως πιάτο. Δεν τον βλέπω να υπογράφει το κάτσε. Δεν βλέπω να σας πειράζει. Ας το κάτσε τώρα. Πάμε στο κυρίως πιάτο. Ας το κάτσε, ναι. Λοιπόν, ναι. Με το συμπάθειο φίλο μου Γιάννη Χιλιτίδη, τους χαιρετισμούς μου κιόλας. Μην με κόψεις για τη λέξη αυτή. Θα ζητήσω προκαταβολικά και συγγνώμη. Μεγάλη καύλα, πολύ μεγάλη καύλα. Ναι. Να ακούω σήμερα Αριανούς Ηρακλειδείς, ναι. Να βγάζουν πόνο ναι. Ψυχής. Κλάμα και το μεσημέρι άκουσα και Ολλανδούς, Μάνοδες, Κατράκηδες και έτσι. Κατράκηδες. Ότι ναι, Μάνος Κατράκης και έτσι. Yeah. Ότι ο ΠΑΟΚ σήμερα το είχαν στημένο το ΜΑΤ λόγω στοιχήματος και με μια φάση και το ένα και το άλλο. Είναι τρέλα. Είναι τρέλα να τους ακούς, να βγάζουν πόνο. Μεγάλη τρέλα. Αυτό το ΜΑΤ ο ΠΑΟΚ έγραψε ιστορία. Όπως έγραψε και στην Arsenal. Τι ιστορία μου έγραψε. Στην Βρίζα πήραμε την πρόκριση. Η ιστορία έγραψε. Ιστορία. Έτσι θα γράφει και ιστορία για χρόνια. Παλικάρια μου εσείς. Ναι. Βγάλατε πόνο. Ναι. Ότι ο ΠΑΟΚ νίκησε άλλο σε την πόλη του Ντόρτμουντ. Τον Ντόρτμουντ. Δεν θα θυμάται κανένας ότι έκανε μια φάση. Θα θυμούνται όλοι το 0-1. Έτσι. Έτσι. Βγάλτε πόνο, γουστάρω να σας ακούω, ναι. Όλους σας εκεί κάτω, γιατί εσείς οι φίλοι μου 5% των Ηρακλειδέων φιλάθλων, γιατί όλοι οι υπόλοιποι είναι σωστοί φιλάθλοι του Ηρακλή, αυτούς τους 5 αναφέρουμε μόνο και ξέρουν ποιοι είναι, μέχρι Καλονί βγάλαν το διπλό την πρώτη αγωνιστική. Και κελαϊδούσαν μια εβδομάδα, Κωστή μου, μέχρι Καλονί πήραν το 0-1. Και τώρα βγαίνουν και μου λένε αδιάφορο τον Ντόρτμουντ και είχαν τελειώσει όλα και κοκοκοκοκοκο. Βγάλτε πόνο, γουστάρω να σας ακούω. Γουστάρω όλη εβδομάδα. Βγείτε, κλάστε. Γουστάρω. Πίνω τη φραπεδιά μου και σας καμαρώνω και σας ακούω και γουστάρω. Βγάζω γούστα μαζί σας. Έτσι σας θέλω να κλαίτε, να πονάτε. Όλοι σας, θα βλέπετε την Παοκάρα και θα πονάτε. Και εσείς οι Ολυμπιακοί και όλοι σας. Οι Ολυμπιακοί γιατί να πονάνε, βέβαια. Να πονάνε γιατί οι Ολυμπιακοί μπορούσαν να κάνουν αυτό που έκανε η Παοκάρα εχθές στο Ντόρτμουντ, Κωστή μου. Να καθίσουν πίσω πούλμαν και με μια αντεπίδευση να κλέψουν και αυτή την πρόκριση. Τρία σκορ χρειαζόντουσαν, ένα σκορ χρειαζόταν η Άρσεναλ και αυτό πήρε. Ένα σκορ με διαφορά, δύο γκολ, τρία γκολ χρειάζονταν και το πήρε. Τι να τους πεις.
19 χρόνια Champions League έχουν βγάλει 500 εκατομμύρια και δεν μπορούν, μια φορά πειράσανε στους 16. Μια φορά. Παίξτε το πρωτάθλημα 50-50 στην Ελλάδα, να βγει η Παοκάρα 3-4 συνεχόμενα στο Champions League, θα δείτε ποιος είναι ο ΠΑΟΚ. Αν δεν περάσει την τέταρτη με πέμπτη φορά ο ΠΑΟΚ στους 16, τρυπήστε μου τη μύτη, κύριε μου. Μάλιστα, κύριε. Αυτά, Κωστή μου, βγάλτε πόνο, γουστάρω να σ' ακούω. Την καληνύχτα μου, Κωστή μου. Χαιρετισμού σε όλα τα ΠΑΟΚΙΑ όπου και να βρίσκονται. Μάλιστα. Σε όλα τα ΠΑΟΚΙΑ. Μάλιστα. Γεια σου, Κώστα. Γεια σου, ρε. Καλή δουλειά να έχει. Άμυνα είναι το περσινό γκάβρο ΠΑΟΚ του Άγγελο Αναστασιάδη με σάλπι δεξιμπακ. Σέντερ φορ Μπερμπάτοφ δεν χωρά στον ΠΑΟΚ φέτος. Ένα ιντέγε θέλω να τρέχει, λέω 5-11. Ο 5-44, την παραμονή αγώνα του Ολυμπιακού ήμουν στην Αθήνα και στο μετρό. Τρεις εικοσάριδες σχολίαζαν όσα είπες για τον αγώνα. Είσαι ο μόνος εκτός Αθήνας που σ' ακούνε. Λέω 5-44. Πού να με βρουν όμως να μ' ακούσουν. Επόμενη γραμμή, ναι. Έλα, καλησπέρα. Καλώς τον. Έλα, ρε σύπα οξία του Γερμανία, μη λαϊκίζεις. Μην κοιτάς τα κάτω ράφια, να ασχολείσαι με τα πάνω ράφια μόνο. Μην κοιτάς από κάτω. Πίσω δεν κοιτάμε στον μπακ, μόνο μπροστά κοιτάμε. Έλα, ρε, άστο λίγο να χαρεί, ρε. Τέλος πάντων, πάμε μπαλίτσα τώρα. Πάμε. Τίτλος, τακτικά άριστος. Ναι. Εξαφανίζει ρόστερ και εκατομμύρια διαφορά από την άλλη ομάδα. Ναι. Καλύτερος παίκτης του ΠΑΟΚ. Ποιος, Ρατόπουλε? Στο χθεσινό παιχνίδι. Ναι, ναι. Θα αδικήσω το Γλύκο, ναι. Θα αδικήσω το Μαλεζά, ναι. Και θα πάω μεταξύ του Μιστακίδη και του Μακ. Όχι. Πες ό,τι θέλεις. Κωνσταντινίδης. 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 Γιατί ο Κωνσταντινίδης? Στην καλύτερη χθεσινή εντεκάδα του Europa League. Δεν άκουσα Παοξή, ναι, να μιλάει, τον ντουμπλάρανε το παιδί πόσες φορές και δεν πέρασε κανένας από εκεί. Και εκτός τα χιλιόμετρα που έχει κάνει το περισσότερο κράτημα μπάλας από όλους τους παίκτες του ΠΑΟΚ, ακόμα και από τα αμυντικά χαφ, δεν τον ανέφερε κανείς. Βάζεται ερωτηματικό. Μάλιστα. Εδώ πέρα. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Δεκτό, κατανοητό. Ωραίο. Πάμε παρακάτω. Ο Γλύκος φυσιολογικά, Μαλεζάς και τέτοια, Κωνσταντινίδης πολλά χιλιόμετρα, κράτημα μπάλας όμως. Να πάμε λίγο και στην άλλη μεριά με το Γαύρο που είπε για ψυχολογία. Η ψυχολογία σου, φίλε Γαύρε, φαίνεται στο πρώτο ημίχρονο με το Ελληνάκι που πέφτει να πάρει το πέναλτι. Ναι, το Φορτουνάκι, ναι. Ναι. Μια υποθετική ερώτηση. Ναι. Με την ίδια ομάδα ο ΠΑΟΚ, σε τέτοια περίπτωση με την Arsenal. Ναι. Με τρία αποτελέσματα υπήρχε περίπτωση να περνούσε η Arsenal. Με 5-3-2 αυτό το στυλ δύσκολα θα περνούσε. Αλλά με μια ένσταση. Όχι με Μπερμπάντοφ σεντερφόρ, με Ροντρίγκες Μάξιμ. Συμφωνώ σε αυτό. Συμφωνώ. Με αυτό το στυλ δύσκολα θα περνούσε η Arsenal μέσα στην Τούμπα. Κωστή. Και με άλλη έδρα, άλλη φωνή, άλλο ταπεραμέντο. Όχι με, πώς το λένε, με ντουντούκες που βάζουν. Ρε φίλε, με ενοχλεί σε μια έδρα. Λες, έχω έδρα δυνατή. Έχω έδρα μέτρια. Με την ντουντούκα, ρε φίλε. Με το πώς το λένε, να βάζει μουσική ο άλλος και να κάνει τον κόσμο. Αυτό. Μοντέρνη οπαδή είναι αυτή. Όχι, δεν μ' αρέσει εμένα. Το μοντέρνο δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, είμαι κάτι ακόμα. Είμαι ντεμοντέ. Παγώνουμε τη φάση του γκολ του ΠΑΟΚ. Ναι. Και βλέπουμε τον Τζίμι Ροτ να τραβάει έναν από τους τρεις κεντρικούς αμυντικούς πλάγια. Ο Μακ με τον Μπερμπάτοφ να έχουν ανάμεσά τους έναν κεντρικό αμυντικό και πιο δίπλα δεξιά να είναι τρίτος ο Κωνσταντινίδης. Σε οποιαδήποτε περίπτωση γυρνούσε σωστά σε πρώτο χρόνο ο Μακ την μπάλα, είσαι Μπερμπάτοφ, είσαι Κωνσταντινίδη, ήταν πάλι γκολ. Οπότε τακτικά ήταν για ακόμα μια φορά άριστος. Εντάξει, ο Κωνσταντινίδης, φίλε, και στο πέμπτο λεπτό γίνεται μια κούρσα. Ο Μπερμπάτοφ είναι μόνος του στο δεύτερο δοκάρι και τη στέλνει στο Θεό. Εντάξει, μετά έχει πολλά θέματα στα μαρκαρίσματά του, είναι εύκολο καρτάκιας. Εδώ αυτό το πράγμα πρέπει να το λειτουργήσει, να βελτιώσει την κούρσα και τη σέντρα να είναι καλύτερη, να πάρει δηλαδή και να κάνει 100 κούρσες εγκινήσεις σέντρες πρώτο δοκάρι, δεύτερο δοκάρι, καλύτερα δεύτερο, καλές, 100 σε κάθε μάτς και να πηγαίνει να μαρκάρει, όχι σε αυτό το στυλ. Έτσι ήταν και ο Κίτσιου στην αρχή, έτσι ήταν και ο Κάτσε. Και ο Κίτσιου και ο Κάτσε βελτίωσαν τα μαρκαρίσματά τους, έγιναν λιγότερο επικίνδυνα για κάρτες. Αυτό βελτιώνεται. Πρέπει να το κοιτάξει. Για το μεγάλο αντίπαλο, ένα τελευταίο να πρέπει να το κοιτάξει, έτσι.
Ναι, για το μεγάλο αντίπαλο ένα τελευταίο να κλείσω. Εσύ τα μάτς έχεις μάθει να τα κερδίζεις, να τα κλέβεις μάλλον, εκτός γηπέδων. Τα μάτς μπορείς να τα κλέψεις αν είσαι μεγάλη ομάδα πραγματικά και εντός γηπέδων. Με τέτοιο τρόπο όπως έπαιξε ο ΠΑΟΚ εχθές. Να κλέψω το μάτς με τακτικά, με στρατηγική, με άμυνα, με... Ναι, μια χειρότερη ομάδα όπως ήταν εχθές ο ΠΑΟΚ, να κερδίσει μια πολύ καλύτερη ομάδα με μεγαλύτερο μπάτζετ, κλέβοντας το μάτς. Ναι, αλλά έτσι κλέβοντας, όχι αλλιώς. Ναι. Όχι αλλιώς, ναι. Ναι. Αυτή είναι η αλλιώς. Ωραίο λογοπαίγνιο, μ' άρεσε. Ωραίο, μ' αρέσει. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ, καλό Σαββατοκύριακο. Λοιπόν, επόμενη γραμμή, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Έλα, ρε, πήρα και πριν ο Γάβρος με το θέλω στη Τούμπα. Έλα, καλέ, γιατί το κλείνεις το τηλέφωνο, φοβάσαι εμείς την πέσουμε. Όχι, ρε, εσύ με έκλεισε, κάτι θέλω ακόμα να πω. Α, συγγνώμη. Είδες ένα δημοσίευμα που βγήκε πριν κάνα τρεις ώρες που αναφέρει ότι ο νέος προπονητής του Παναθηναϊκού, ο Ιταλός Δραματσιόνι, είναι εμπλεγμένος σε πλαστά συμβόλαια και το αντιμετωπίζει δικαστήριο το ένα και το άλλο. Όταν λες πλαστά συμβόλαια. Όταν ήταν στην Ουντινέζε. Ως προπονητής εννοείς. Ως νέος προπονητής. Ναι. Κάτι με συμβόλαια πλαστά που εμπλέκεται αυτός. Ένα δεξί μπακ, το έρθιμα, όπως το λένε, ο Μάρκο Μότα, δεν ξέρω αν το ξέρεις, ναι. Και ο πρόεδρος της Ουντινέζε. Αυτοί οι τρεις είναι εμπλεγμένοι και έχουν τώρα διαμάχη με δικαιοσύνη και δικαστήρια. Δεν ξέρω αν διάβασα με το μάτι σου τίποτα. Όχι, δεν έπεσε το μάτι μου, δεν έψαξα το ίντερνετ σήμερα πολύ. Όταν κλείσεις την εκπομπή, μπες να άμα... Μάλλον, μπήκα πριν από 8 ώρες. Πριν από... Ήμουνα με το κόκκινο σε κάτι εγγένεια ενός μαγαζιού, ναι. Και ήμασταν καλεσμένοι. Και ήμουνα με τον κόκκινο και δεν μπήκαμε στο ίντερνετ. Δεν μου λες ρε Κώστα, ναι. Αν είχε βγει τέτοια βρώμα για τον Μάρκο Σίλβα, τι θα είχαμε τώρα στην Ελλάδα ρε Κώστα, για πες μου. Κοίταξε, εμένα με ενδιαφέρει αν υπάρχουν στημένα μάτς. Τώρα το πλαστό συμβόλαιο με πιάνεις και λίγο απροετοίμαστο. Τι ακριβώς κάνανε, δεν ξέρω. Κατάλαβες, τι είναι αυτά, ναι. Τα πλαστά συμβόλαια. Ποδοσφαιριστών, τι ήταν. Ναι. Μάλλον λέει ότι είναι μια κατηγορούμενη σε πρόθεση με παράτυπα συμβόλαια μαζί με τον Μάρκο Μότα που σου είπα, που ακούστηκε επίση το δεδομένο τέλο πάντων. Αυτό. Εντάξει, δεν πουλάγαν και ναρκωτικά, εντάξει, δεν είναι. Δεν είναι δικό σου αυτό το δίκημα, τέλο πάντων. Στον προηγούμενο που. Να σε βασικά να σε ρωτήσω κάτι. Όταν κάνει τη ζωή σου γενικά υποθέσει, δεν πρέπει να έχει κάποια δεδομένα. Να έχει ενδείξει τουλάχιστον. Δηλαδή, λέει τώρα για παράδειγμα, θα αφήσω το Κόρντομπα. Και θα πάρω, ξέρω εγώ, ένα αμάξι, αλλά για να πεις ότι θα πάρω αυτό το αμάξι στο επόμενο, πρέπει να έχεις κάποια φάγκα σε ένα κρέτζινε. Δεν μπορείς να πεις θα πάρω μια Lamborghini που κάνει μισό εκατομμύριο. Έτσι δεν είναι. Αν μου τύχει ένα λότο, ξέρω εγώ, Lamborghini πάλι δεν θα πάρω, αλλά δεν θα πάρω Κόρντομπα, θα πάρω, ξέρω εγώ, ένα, ξέρω εγώ, Volvo μπορεί να πάρω. Πού θέλω να καταλήξω. Ναι. Στον προηγούμενο που λέει, αν ο ΠΑΟΚ έπαιζε με την Arsenal στο μάτι Τετάρτης. Βρε για βλάχο, για να πα στο μάθημα με την Άσσα, να τρέβα τρέβο λίγκ. Βλάχο. Εντάξει ρε τώρα, το λε, σου λέει παιχτικό σου λέει ρε κορόιδο. Και μη λε βλάχο τον Πάοξ. Τώρα γιατί βλάχο. Γιατί δηλαδή είμαι από τη Θεσσαλονίκη και εμεί Θεσσαλονίκη είμαστε. Δηλαδή τι. Εννοεί βλάχο στη συμπεριφορά, στη σκέψη, την ποδοσφαιρική, να το δεχτώ. Έγινε. Τα λέμε, για χαρά. Μπόχουμ να έρθω η Γερμανία μαζί με τον Αντωνιάδη. καλά, θα τον βρει. 4.52. Τι λέρε. Με τον πιφτέκι θα πας. Λοιπόν, επόμενο γραμμή, ναι. Γεια σας, καλημέρα. Καλώς τον. Σε περίμενα, Νίκο, σε περίμενα. Με περίμενε, σε τι επάνω, φίλε μου. Μετά από μια μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ, λέω, θα βγει ο Νικόλας. Ποια μεγάλη νίκη, υπάρχει μεγάλη νίκη, φίλε. Πλάκα με καθόλου μου. Δεν είναι μεγάλη τώρα. Οι παοξίδες πανηγυρίζουν. Πανηγυρίζουν οι παοξίδες, εγώ δεν μπορώ να μείνω. Κάτι, άκουσε λιγάκι, φιλαράκο, εσύ. Ποια νίκη, δεν υπάρχει νίκη. Ήταν όπως είπες πολύ μου το στοίχημα. Ναι. Ένα το κρατούμενο. Δεν το κρατούμενο. Αυτός ο παππούς που ήρθε από τη Βουλγαρία. Ο παππούς το 30χρονο που δεν μπορεί να τρέξει. Ναι. Ο παππούς, ναι. Ο παππούς, γιατί δεν παππούς. Μεγάλος, ποδοσφαιρικά παππούς, ναι, ναι. Ήταν κάποτε, φίλε μου, μεγάλος παίχτης. Ήταν όλοι μεγάλοι κάποτε. Τώρα είναι ένα γεροντάκι. Το γεροντάκι αυτό δεν μπορεί να τρέξει ούτε 5 μέτρα. Περπατούσε μέσα στο γήπεδο. Αυτός που παραθέτει τον προπονητή, που είναι προπονητής, είναι ένας μάνατζερ και μισός είναι.
Εδώ καθόταν και τον πάγκο ένας κύριος που είναι μυστήριος, που μπορεί να είναι αριανός, και έκανε, που έκανε τον παράγκο τον έφορα. Εδώ πέρα το άλλο θέμα είναι, φίλε μου Γλυκέ, και υπάρχει που ακούει ο κόσμος τώρα αυτή τη στιγμή. Κοίτα, αγόρι μου λιγάκι. Αυτός ο οποίος που αυτή τη στιγμή η Superlink, ο παραστάτης του Superlink και αυτός ο κύριος που σε ένα χρόνο θα φύγει, είναι στο εξωτερικό είναι αυτή τη στιγμή. Η δικαιοσύνη του κυνηγάει η δικαιοσύνη. Που σε ένα χρόνο το, να πάνε να τους ελάβουν. Αναλαμβάνει ένας κύριος, ο οποίος αυτός ο κύριος είναι στην Βόρεια Ελλάδα, έχει, πούμε, έχει 15 με 20 πούμε, εταιρείες που είναι το δόκο, η Dracom. Απλό να πούμε ο κόσμος, δεν ξέρει τι γίνεται δεξιά και αριστερά. Όπως είπε για τον Καρυπίδη, που είναι Ολυμπιακός, είναι όλοι Ολυμπιακός. Είναι Ολυμπιακός. Είναι πολύ καλά. Ορίστε, δεν κατάλαβα. Είναι Ολυμπιακός, λέω, είναι. Μπράβο. Από την άλλη, που είναι αυτός ο κύριος Καρυπίδης. Και έχω μάθει εδώ ότι δεν πληρώνει ούτε για νερά. Όπως αυτός ο κύριος που είναι από την Γεωργία, ο παρθέντος των Μεγιστάν, που δεν και λέτε και χωσάλα, έχει βάλει λεφτά, γελάει όλος ο κόσμος γελάει με αυτόν τον κύριο. Εδώ πέρα το θέμα είναι απλό, ότι ο ΑΣΜ ΠΑΟΚ έχει κάνει το μεγάλο έγκλημα. Σε τι απάνω. Όπως κάποτε οι Τούρκοι, όπως οι Έλληνοι κάποτε που έδωσαν τα αρχεία του Τούρκους και άλλους στην Κωνσταντινούπολη. Έτσι και αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ είναι έτσι. Απλά ο κόσμος ΠΑΟΚ δεν τρώει, έφαγε ένα ωραίο παραμύθι το διπλό την Ντόρτμουντ. Την Κυριακή. Την Δευτέρα που θα πήγαινε με τη Λιβαδιά. Νομίζω θα γίνει πολύ ωραίο παιχνίδι με χιλιμικρόνο άσο τελικό. Έλα. Έτσι. Κοιτάξτε πω κάτι, φίλε μου. Αυτός ο κύριος εμαθαίνω ότι θέλει να φύγει, θα πάει στα Σκόπια. Γιατί αυτό, κύριε Κοτσό, αυτό που λέει. Δεν ξέρω. Σκόπια. Ορίστε. Σκόπια, δεν ξέρω. Σκόπια. Θέλει να πάει στα Σκόπια, θέλει να πάει. Ακούτε. Βέβαια. Σε να πάει στα Σκόπια, γιατί θα ήθελα να πάει στα Σκόπια ο κύριος αυτός. Ξέρω, να πάει στο καζίνο μήπως, να παίξει. Και μήπως θέλει να πάει τη Βαρντά Σκοπίων. Έλα ρε Νίκο, μην το λες, δεν το ήξερα αυτό. Βαρντά Σκοπίων. Γιατί δεν μπορεί να πάει τη Βαρντά Σκοπίων, αφού είναι ο Μεγιστάν, δεν παραθάνει το Μεγιστάν. Λες. Θα μάθω από τους ρεπόρτερ. Θα μάθω από τους ρεπόρτερ. Ποιο ρεπόρτερ, υπάρχει ρεπόρτερ του Πάου. Υπάρχει ρεπόρτερ του Πάου. Θα μάθω από τον Κόλκα. Θα μάθω. Θα με το πει ο Κόλκα. Ποιο Κόλκα, υπάρχει Κόλκα. Θα μου το πει. Υπάρχει Κόλκα. Ιδέα, κότσο μου. Ακόμα που θα δει τα ματάκια στο γόρι μου. Κι άλλα ρε Νίκο. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, αν το σωματί του χρόνου δεν θα υπάρχει. Γιατί θα αναβαίνει ο πατέρας. Μπαίνει πούμε, ο Γιώργος ο Κόκαλης, μπαίνει πάλι στον δόκο του Ολυμπιακού, έτσι, και αρχινάει πάλι το χώρο του Δαλόγκου. Σήμερα το Δεκέμβρη θα κάνει δύο ή τρεις μεταγραφές, θα φάει ο κόσμος το παραμύθι, ο Γιώργος το παραμύθι, θα κάνει δύο, πούμε, δύο νίκες πούμε, παραμυσκάρι που λέει ο κόσμος, και πάλι μια από τα και το χρόνο θα είναι πιο χειρότερο από τους χειρότερους. Και τα χρήματα της ομάδας είναι κότσο μου Γλυκέ. Γνωρίζει και ο Γιάννης, ο Χελτής, το φιλαράκι μου. Ότι αυτή τη στιγμή να ξέρει πολύ καλά τα χρήματα του ΠΑΟΚ είναι 110 εκατομμύρια ευρώ. Και αυτό το παρέμεινε θα μαζί του 110 εκατομμύρια ευρώ. Άλλη φουκαρά ΠΑΟΚ, τι κατάλαβε, χιλιά. Έχουμε χρόνο για άλλο φίλο ή θα πάμε σε μισό λεπτό διάλειμμα. Δεν έχει διάλειμμα. Φουλ, πάμε 9.55 και ενώ μήνυμα 54.340 2.31.090.90.90. Πολύ καλό. Έλα, φίλε, ναι. Καλημέρα κύριε Ραυτόπουλε. Γιατρέ μου, πού χάθηκες, γιατρέ μου. Χαθήκαμε με τα μάτς, γιατρέ μου, γιατρέ μου. Ανελημμένες υποχρεώσεις, κύριε Ραυτόπουλε, τι να κάνουμε. Γιατρέ μου. Χρόνια πολλά, καταρχήν, Σπύρος, γιορτάζεις. Α, ευχαριστώ, ναι. Ναι, εντάξει, εδώ και μία ώρα υποτίθεται, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Και εσείς να είστε καλά και ό,τι επιθυμείτε. Γιατρέ, σε πήρε τηλέφωνο το παλικάρι με την μητέρα του. Ναι, εντάξει, έχει γίνει η επικοινωνία. Μην ανησυχείτε. Θα το αναλάβεις, γιατρέ, είμαστε εντάξει, okay. Το αναλάβω, το έχει αναλάβει ήδη ο καθηγητής, εντάξει, έχω μιλήσει με τον άνθρωπο, μια χαρά, μη στεναχωριέστε. Είμαστε σε καλό δρόμο, έτσι, γιατρέ. Θα πάει καλά. Μπράβο, γιατρέ, Πολύ καλά, γιατρέ. Θα πάει καλά. Ωραία. Ήθελα να πω τώρα κάτι, κύριε Αυτόπουλε.
Τώρα που καταρρίφθηκε πάλι, θυμάστε όταν είχα έρθει από πίσω, σα είχα πει ότι ο Ολυμπιακός είναι ένας γίγαντας με γυάλινα πόδια. Με γυάλινα πόδια, είπες, γιατρέ, ναι, το θυμάμαι. Το θυμάμαι. Είναι σαν, σας είπα, σαν τον κακομαθημένο χοντομπαλά του σχολείου. Ναι. Που κάνει μπούλινγκ στα παιδάκια με τις πλάτες του μπαμπά του. Μπαμπά του, μάλιστα. Το πάνω βγαίνει από το σχολείο και πηγαίνει σε. Μάλλον από το δημοτικό και πάει στο λύκειο, εκεί βλέπει ότι δεν μετράει αυτό το είδος το μπούλινγκ. Και παρατηρήσατε μήπως τις έκφρασεις των παιχτών του Ολυμπιακού όταν δόθηκε το πέναλτι στην Arsenal. Υπήρχε μια απορία πολύ μεγάλη. Ναι, μάλλον το ποδόσφαιρο ξαναγράφηκε εκεί την Τετάρτη το βράδυ. Διότι προφανώς τον Πειραιά έχουν μάθει ότι το χέρι όταν είναι. Το χέρι δεν μετράει, μάλλον. Παίζεται φυσικό εμπόδιο. Όπως λέγαμε στο σχολείο, τα παίζαμε πεντόβολα. Θυμάστε φυσικό εμπόδιο. Το πεντόβολο, ναι. Ναι, που ναι, το θυμήθηκε, ναι, φυσικό εμπόδιο. Ναι, ναι. Το θυμήθηκα. Παίζαμε στο σχολείο ή όταν παίζαμε μπάλα στο, κάτω τα παγκάκια των πλατιών, το λέγαμε φυσικό εμπόδιο. Στα τρία κόρνερ πέναλτι, θυμάστε. Τέτοια έχουν μάθει εκεί στο λιμάνι, μάλλον. Επίσης, έκανε έφαση ο κύριος Θεοδωρίδης, γιατί ο Ριτσόλη έριξε εκεί την κάταση παίκτη του Ολυμπιακού. Όλο αυτό θέλω να πω, πάω ότι κάνω χιούμορ, είναι αυτό που σας είχα πει και την προηγούμενη. Εντάξει, όμως ο Θεοδωρίδης δεν ήξερε ότι. Οι περισσότεροι άνθρωποι στην Ελλάδα, ναι. Ότι όταν δημιουργείς μια κατάσταση στην Ελλάδα που απαξιώνει τις υπόλοιπες ομάδες, έχεις φτιάξει ένα κύκλο, δεν θα πω εγώ την κουβέντα που λένε περισσότεροι, φιλικών προσκύμενων ομάδων σε σένα, γεμίζοντας τις με δανεικούς σου παίχτες. Και έχεις καταθέσει τη μία σου μεγάλη αντίπαλο που ήταν μια εκτός χρόνια στην ανυποληψία και μια-δύο ομάδες τις οποίες φοβάσαι. Τον δε ΠΑΟΚ προσπαθείς με οποιοδήποτε τρόπο να τον λιδωρήσεις, να τον κάνεις, να τον καταστρέψεις έξω γήπεδο. Τον δε Παναθηναϊκό τα τελευταία δύο χρόνια του χαλάει τα μάτς. Στο περσινό μάτς πήρες βαθμούς όσο κέρδισα, φέτος δεν πήγες καν να παίξεις. Αυτή λοιπόν η ομάδα που έχει γαλοχηθεί με το να περνάει εύκολα όλα τα παιχνίδια, πώς περιμένουμε σε ένα τέτοιο κρίσιμο μάτς που θέλει τρία αποτελέσματα. Η παγκόσμια πρωτοτυπία, μόνο μία ομάδα στον Ολυμπιακό θα το κάνει αυτό το πράγμα. Το έχει ξανακάνει άλλη μία φορά, θυμάστε. Τρία αποτελέσματα ήθελε. Και οποιαδήποτε ήταν πλην δύο γκολ, ας έχανε και 5-4, θα παίρναγε. Που λέει ο λόγος. Ήθελε τρία αποτελέσματα ήθελες. Και όμως παρουσιάστηκε μια ομάδα ανύπαρκτη. Ανύπαρκτη. Αυτή η ομάδα είναι απορίας άξιων, γιατί μίλησα με φίλους μου Άγγλους συναδέλφους, πώς παίρνει το ποτάσμα μου είπατε τα 20 χρόνια. Το καταλαβαίνετε, οι οποίοι Άγγλοι βλέπουν ποδόσφαιρο οι άνθρωποι. Που λέει αυτή η ομάδα περίμεναν οι οπαδοί της Arsenal, φίλος μου τον Λονδίνο, συνάδελφος, περίμενε τον Ολυμπιακό να φάει σήμερα. Και λέει αυτή η ομάδα μας κέρδισε μέσα στο Emirates. Καταλαβαίνουν τι γίνεται. Ας πάρει λοιπόν άλλο ένα πρωτάθλημα ακόμα και πιστεύω ότι την επόμενη χρονιά που θα τελειώσει το παραμυθάκι αυτό και θα αναγκαστεί να παίξει πραγματικά Ιούλιο και Αύγουστο, ας είναι πάλι πρωταθλητής, τότε θα δουν και πραγματικά είναι η ομάδα του Ολυμπιακού. Επίσης το DNA των οπαδών του Ολυμπιακού, έτσι το DNA των οπαδών του Ολυμπιακού είναι αυτό που σας είπα. Η νέα γενιά των οπαδών έχει μάθει ότι όταν κερδίζουμε εμείς είμαστε καλύτεροι. Όταν χάνουμε. Κάτι έφταιγε το σύμπαν, ήταν η Arsenal καλύτερη. Όταν κερδίζει, ας πούμε, ο ΠΑΟΚ του Ντόρτμουντ, δεν ήθελε το παιχνίδι του Ντόρτμουντ, δηλαδή η απαξίωση του αντιπάλου, προκειμένου να δικαιολογήσουμε τη δική μας ανυπαρξία. Αυτό μόνο ο παδός του Ολυμπιακού του κάνει. Κανένας άλλος ο παδός. Μάλιστα. Εγώ πραγματικά δίνω συγχαρητήρια στον ΠΑΟΚ για την πολύ μεγάλη του νίκη. Δεν πιστεύω ότι ο παδός πλην του Ολυμπιακού δεν χάρηκε για την νίκη του ΠΑΟΚ. Άξια νίκη του ΠΑΟΚ, όπως είπατε κι εσείς, μια ομάδα. Μια ελληνική ομάδα μόνο της μπορεί να πάρει μια νίκη από μια τέτοια μεγάλη ομάδα. Και πιστεύω ο ΠΑΟΚ να βρει το δρόμο του και να ανέβει και αυτός. Γιατί μόνο αν ανέβει ο ΠΑΟΚ ο Παναθηναϊκός υπάρχει πιθανότητα αυτό το πράγμα ο γυάλινος, ο χοντρός με τα γυάλινα πόδια να μας αφήσει λίγο ήσυχος. Όχι να πάθει τίποτα. Να μας αφήσει και εμάς λίγο ήσυχος. Να κοιτάξει δηλαδή τα δικά του χωράφια. Αυτά. Ελπίζω να τα πούμε για από κοντά. Θα τα πούμε από κοντά την επόμενη εβδομάδα για τρέμπλα. Συγχαρητήρια στον ΠΑΟΚ για την πολύ μεγάλη νίκη. Πιστέψτε με, όλη η Αθήνα πανηγύρισε την νίκη του ΠΑΟΚ και φυσικά την νίκη της Arsenal. Όλη η Αθήνα. Εντάξει. Γεια σου γιατρέ μου. Καλή σας μέρα. Καλά. Επόμενη γραμμή. Έλα. Κύριε Ραπτόπουλε, εσύ είσαι. Ναι κύριε. Κύριε Ραπτόπουλε, συγγνώμη. Ναι. Είσαι πολύ ωραίος, μπορεί να δουλειάσω τέτοια, αλλά κοίταξε, το καταλαβαίνω τι λες και σε χαίρομαι. Ναι. Η ζωή μας είναι μπάλα, ολόκληροι άντρες δεν ντρέπονται, πεθαίνουμε για τον ΠΑΟΚ ή για τον Ολυμπιακό γι' αυτό. Δεν ντρέπονται. Δεν πεθαίνουμε. Συγγνώμη. Δηλαδή, περνάμε την ώρα μας, δεν πεθαίνουμε για τον ΠΑΟΚ. Ναι, ναι, το καταλαβαίνω, αλλά λένε πεθαίνουμε, σε μαλώνω, σε βρίζουνε. Λέμε, πρώτα είναι υγεία, χρήμα, καλή ψυχή. Ναι, καμιά φιλινάδα, κανένα ουζάκι, δουλειά. Αυτή είναι. Ύστερα είναι ο φίλαθλος. Όχι πάνε και πιένε και ρημάζουνε και σπάζουνε, δεν τρέπονται λίγο. Ολόκληροι άντρες
πεθαίνουμε για τον ΠΑΟΚ και πεθαίνουμε για τον ΠΑΟΚ. Τι είναι αυτά ρε κύριε Ραπτόπουλε, δεν λέω αυτά, χρειάζονται αθλητισμός, ναι καλά. Συγγνώμη κιόλας. Είναι μια παρηγοριά μωρέ, περνάει ο άλλος. Να τα ακούσουν και αυτά κύριε Ραπτόπουλο, δεύτερη φορά που σε παίρνω, είμαι από Ελευθερούπολη. Συγγνώμη, αλλά είσαι πολύ ωραίος, το καταλαβαίνω. Και τους λες τους κάτι, μπορούν να δουλειάσουν τέτοια. Δεν τρέπονται, πεθαίνουμε, θυσιαζόμαστε, πάνε ρημάζουν και είναι παλικάρια ολόκληρα και δεν έχουν να φάνε. Συγγνώμη κιόλας. Ναι, πάρε συγγνώμη. Μη στεναχωριέσαι, μόνο εντάξει, εγώ συνηθισμένος είμαι. Ναι, ναι, το καταλαβαίνω κύριε Αυτόλου. Είσαι πάρα πολύ ωραίος. Και αν σε λένε ωραίος, ορισμένοι σε βρίζουν. Αλλά όχι για την μπάλα να πεθάνουμε. Είναι αθλητισμός, κύριε Αυτόλου. Και εγώ πέρασα πολλά. Είμανε ορφέ Ελευθερούπολη, είμανε δόξα και παουξής. Αλλά αυτά που κάνουν τώρα και πάνε και σπάζουν βιτρίνες, αμάξια το ένα το άλλο, όχι όλοι, γι' αυτό άρχισε και εδιάζω. Δεν ήθελα να πάρω να σε πήρα, να τα πούν κιόλας αυτοί οι άλλοι, ολόκληρα παλικάρια και, και παππούδες, παιδάμε για τον πάω. Συγγνώμη κιόλας. Ναι. Μίστερα, εντάξει. Ας τα ακούσουνε. Εντάξει, το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα το οποίο έχει έντονα συναισθήματα. Είναι... Ναι, καλά, κύριε Ραπτόπουλε, ναι. Σε παραδέχομαι και σε χαίρομαι. Είσαι μάγκας και ωραίος. Είναι μάγκες και χλήμα και ποδόμαγκες και αυτοί. Αλλά όχι να κάνουν και τέτοια, να πάνε να ρημάνουν και να σπάρουν και να κάνουν. Να είσαι φίλαθρος. Κύριε Ραπτόπουλε. Συγγνώμη, ήρθε και το 3-4, είμαι μεγάλος. 75 χρονό είμαι. Εντάξει, πολύ μεγάλος. Αλλά αυτά που βλέπω άρχισε να... Να με τη δίνει, πώς το λέει. Και σε βρίζουν και σε κάνουν. Γιατί ρε, να πάνε δεν έχουν πολύ. Πεθαίνουμε για την μπάλα και τον πάω Ολυμπιακό και, και αρέσει να ζεις και εντάξει. Και, και πάω. Γλυκέ μου άνθρωπε, αν και μεγαλύτερο σε ηλικία, θα σου πω ένα παράδειγμα. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που αν τους πειράξεις την ομάδα, μπορεί να σε χτυπήσουν. Αν τους πειράξεις τη γυναίκα... Το ξέρω, το ξέρω. Δεν τους νοιάζει. Γι' αυτό άρχισε και αδειάζω. Ναι. Να είναι ωραίος φίλος, δεν λέω να αγαπάς την ομάδα. Αλλά όχι να, να, να μην έχεις να φας και να πας να σπάζεις και να ρημάζεις. Δεν τρέπονται ολόκληροι άντρες και πεθαίνουμε για τον ΠΑΟΚ. Εκεί ήταν και Ρακλίδης και Άρες και Ολυμπιακή είναι. Και ΑΕΚ και Παναθηναϊκός. Τι να κάνουμε. Συμβαίνουν αυτά. Ναι. Σε παραδέχομαι, έχεις δίκιο, ναι. Ξέρω, σε καταλαβαίνω, δουλειά σου είναι τέτοια. Συγγνώμη κιόλας, συγγνώμη, συγγνώμη. Είσαι καλά στην υγεία σου, μια χαρά είσαι. Έχουμε κουσούρια λίγο, πέρασα κρεοπόλης, έκανα ποτά 7 χρόνια, δούλεψα και κουσούρια φορτηγά και βλέπω τις εκεί, μ' αρέσει, αλλά τούμε σφύρες όσους μου ελπίζουμε. Αλλά βλέπω και αυτά και στεναχωριέμαι, γιατί ρε λέω ολόκληροι άντρες και μάγκες, δε μέχρι, τι μάγκες. Μάγκες και κλίμας και μπορδόμαγκες και τι να σου πω άλλο, άντε εντάξει. Οι μάγκες είναι πολύ ωραίοι. Εντάξει, έγινε, τα λέμε. Να είσαι καλά. Καλώς... Και εγώ να ακούσουν κι άλλοι. Τα λέμε. Να είσαι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο, καλό Σαββατοκύριακο. Έλα φίλε. Έλα. Έλα φίλε. Τι είναι. Καλά φίλε, εσύ. Ωραία, ωραία, καλά, καλά. Πάω ξύς. Τέρμα καβλωμένος από χθες. Μπράβο. Μιλάς με Bluetooth. Όχι, όχι. Μιλάω από το βάθος. Από το βάθος. Από λίγο βάθος, πιο δυνατά, λίγο πιο δυνατά. Σε ακούμε τώρα. Όσο μπορούμε από εδώ, από την καταπακτή μας, θα μιλήσουμε δυνατά. Έτσι. Για τους φίλους τους Αριανούς, τι να πω, πίκρα. Ναι. Δεν είναι λίγο. Όσοι στεναχωρέθηκανε. Ό,τι θα μου πεις εσύ. Εγώ απλά λέω μια πίκρα. Εσύ έχεις να συμπληρώσεις κάτι για τους Αριανούς. Μεγάλη πίκρα. Μεγάλη, έτσι. Βέβαια. Δεν το συνεχίζουμε. Όχι. Δεν χρειάζεται. Χαίρομαι. Σε είπα Παοξής. Το είπα. Καβλωμένος. Ναι. Καβλωμένος Παοξής. Εντάξει. Θα του μιλήσω ιδιαίτερα το πράγμα. Ναι. Άσε Ντόρτμουντ, άσε Αρσενάλ. Ναι. Πάμε λίγο με Ολυμπιακό. Ναι. Να το παίξουμε λίγο box box όπως λες. Ναι. Υπάρχει περηφάνεια στον Ολυμπιακό, στον φίλαθλο Ολυμπιακό. Όλοι οι φίλαθλοι για τις ομάδες τους όταν κατακτάνε πράγματα είναι περήφανοι. Άστος όλους, άστος. Περηφάνεια υπάρχει για τον Ολυμπιακό.
Δεν ξέρω, αυτό, θα... αυτό μπορεί να σου το απαντήσει. Άκουμε ένα. Εγώ δεν μπορώ να σου το απαντήσω. Εγώ δεν είμαι Ολυμπιακός. Άσε με να μιλήσω δυο. Α, εντάξει. Εντάξει. Υπάρχει σε άνθρωπο που βλέπει τι γίνεται μάτια έχει αυτιά ακούει τσιμπά. Αυτά θα τα απαντήσουν οι ίδιοι. Εγώ δεν ξέρω. Έχουνε λέει. Δεν θέλω εσύ απάντηση. Σε παίρνουν εδώ πέρα. Ακούω Ολυμπιακοί. Δεν από γαύρους. Το πω Ολυμπιακοί. Θέλω να το πω λαό λαό. Τσίπα υπάρχει. Βλέπουν τι γίνεται. Νιώθουν. Καταλαβαίνουν. Λες να μην καταλαβαίνουν. Όχι. Ρε φίλε. Το φίλε εισαγωγικά. Φίλος δεν είσαι από τηλέφωνο. Φίλος είσαι από το box όπως λες. Ναι. Υπάρχει τσίπα. Βλέπει τι γίνεται ο άλλος. Καταλαβαίνει. Θα ίσα. Ρε φίλε. Πηδάς. Πηδάς όλη την κατάσταση, το ποδόσφαιρο, την κάβλα μου. Εγώ πηγαίνω στο γήπεδο και θέλω να βλέπω μπάλα. Όχι να κερδίζει η ομάδα μου. Μπάλα. Όσο είσαι εσύ περήφανος για τον ΠΑΟΚ, είναι αυτός περήφανος για τον Ολυμπιακό. Στο απαντώ λοιπόν. Υπάρχει κάτι τέτοιο να το συγκρινείς. Εσύ ρε φίλε, ας πούμε για παράδειγμα, άμα έχεις τα σφυρίγματα που είχε ο Ολυμπιακός, θα σε χάλαγε να έπαιρνες το πρωτάθλημα έτσι. Θα με χάλαγε, μπορεί άμα ήμουν στη θέση του, αν ήμουν στη θέση του, ναι, να μ' άρεσε και να το γούσταρα. Αυτό είναι το θέμα. Όπως θα το γούσταρες εσύ. Τώρα που είμαι απέναντι. Ναι, τώρα που είμαι απέναντι. Απέναντι όλη η Ελλάδα. Ναι, σε πειράζει. Θα αρέσει. Έγινε φίλε. Αν ήμουν και εγώ από την άλλη τη μεριά. Θα σ' άρεσε. Αυτό απάντησες. Δεν μπορώ να είμαι από την άλλη τη μεριά. Με ενοχλεί που είναι άλλο στη μεριά εκείνη. Και έτσι λοιπόν δίνεις απάντηση ο ίδιος στο ερώτημά σου. Γουστάρει και παραγουστάρει. Και ευχαριστιέται και ακόμα περισσότερο να το έκανε, θα ευχαριστιόταν ακόμα παραπάνω. Αυτή είναι η απάντηση. Έλα, φίλε. Έλα. Έλα, φίλε. Έλα. Τι γίνεται. Καλά, μια χαρά. Νίκο Ζάπινγκ, Παλαιστής. Έλα, ρε. Τι κάνει. Καλά, Νίκο. Καμισέτα. Τι έγινε, ρε, κερδίσαμε. Προσέξτε πώς μιλάτε. Ρε, κανίβαλοι. Χαλαρώστε λίγο. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα. Έλα, Ραπ. Καλώς τον. Νίκος Παναθηναϊκός από Εξάρχεια. Τι λένε τα Εξάρχεια. Τι να λένε, εδώ τα ίδια. Η Μαρονίτα έκλεισε. Κοίταξε, εγώ τα δύο τελευταία χρόνια μένω Πεύκη. Ναι. Ξέρω ότι έρχεσαι και Πεύκη. Ναι. Λόγω της γυναίκας και τα λοιπά, παντρεύτηκα. Α, δεν κατεβαίνω. Κατεβαίνω, έχω να κατέβω κάνα 7 μήνο, τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Εγώ είχα κατέβει Σεπτέμβριο. Στα Εξάρχη. Σεπτέμβρη. Ναι. Εξάρχη. Τον Αλέφαντο. Όχι, ο Αλέφαντος μένει στο Κολωνάκι. Ο κουνιάδος μου μένει στα Εξάρχη. Γιατί δεν τον είχα πετύχει ποτέ τον Αλέφαντο Εξάρχεια. Δηλαδή, Εξάρχεια δεν πάει. Εξάρχεια. Δεν πάει στα Εξάρχεια. Γιατί μένει στα Εξάρχεια, γι' αυτό δεν έχω δει δηλαδή. Ποτέ. Είναι από τα Εξάρχεια, αλλά εμένα μου είπε, εγώ το ρώτησα τον Αλέφαντο, γιατί δεν πα στα Εξάρχεια, μάλλον γιατί έβγες από τα Εξάρχεια. Μου λέει επειδή είχε πολύ ναρκωτικό. Και... Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Στην πλατεία, ναι, πάνω γίνεται. Επειδή εντάξει, εγώ λέω δεν πίνω, δεν καπνίζω, πίνω χυμό, πίνω νερό. Αφλούμε και τέτοια. Φοβήθηκα, μου λέει, για τα παιδιά. Δηλαδή, ναι, για τον Τάσο και την, πώς λένε, την κόρη του, η Κατερίνα, φοβήθηκα, λέει, πολύ μην μπλέξουν, λέει, τα παιδιά με ναρκωτικά και με τέτοια. Και τα πήρε πάνω στο Κολωνάκι. Όποιος παντρεύεται, ρε φίλε, εκεί πέρα κάτοικος και κάνει παιδιά, φεύγει. Όχι, ο Νίκος είχε και την οικονομική επιφάνεια, αγόρασε σπίτι στη Δινοκράτους, δίπλα στο Σεντ Τζόρτζ, ξέρεις που είναι στο... Ναι, ναι, ναι. Κάτω. Ναι. Και γούσταρε. Εκεί. Κατάλαβες. Εντάξει, δεν είναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι περιοχή τώρα. Εάν και εγώ εκεί μεγάλωσα, Εξάρχεια, Πατήσια, σε αυτές τις περιοχές. Πατήσια βασικά γεννήθηκα, Εξάρχεια μεγάλωσα. Και τα Εξάρχεια μια κρύα γειτονιά είναι μόνο τώρα. Ναι, εντάξει. Πατήσια τρίφωνα. Κατέβηκα να πιω ένα καφέ, μια πλατεία της Πλάκας, Στεναδούρα, κουλτούρα. Εντάξει τώρα δεν τα Εξάρχεια. Δεν τρελαίνομαι. Δεν τρελαίνομαι. Κάτι προξενία, κάτι στενά, κάτι. Προξενία δεν έχει στα Εξάρχεια. Κολωνάκι. Εκεί που μένει ο Γουνιάδος απέναντι έχει ένα Αμερικάνικο, αυτό δεν ξέρω, στενό. Τέλος πάντων. Δεν μ' αρέσουν τα Εξάρχεια. Ούτε εμένα. Ούτε εμένα η άλλη είναι. Αν και Εξάρχεια.
Ούτε το Κολωνάκι μ' άρεσε. Κοίταξε, οι καλύτερες περιοχές, οι καλύτερες συνοικίες παλιά στην Αθήνα, έτσι δηλαδή όταν μεγάλωσα εγώ, ήταν Πατήσια, Κολιάτσου. Δηλαδή τώρα, το Κολωνάκι, είναι... το Κολωνάκι, ας πούμε, Τρίχες. Δεν μ' άρεσε. Εκεί ψηλά Λυκαβιτό και τέτοια είναι ωραία, ψηλά. Αλλά εκεί... Εντάξει, άλλο εκεί, φίλε, για να πάρει σπίτι, για να νοικιάσεις ή οτιδήποτε. Εντάξει, τι να κάνω, δηλαδή, εκεί κάτω δεν είναι. Στεναδούρα, είναι υπουργεία. Κοίταξε, είναι η καλύτερη περιοχή της Αθήνας, Πλάκα. Έτσι, η Πλάκα είναι νούμερο ένα. Εμένα μου αρέσουν, φίλε, οι θάλασσες. Η θάλασσα, και εγώ της θάλασσας είμαι, αλλά εντάξει. Δηλαδή, μένεις... Γλυφάδα, Πειραιάς. Κορυφή εκεί, εντάξει. Κοίταξε, ο Πειραιάς δεν είναι, καλύτες. Δεν λέει και πολλά. Μια χαρά. Ο Πειραιάς δεν λέει. Είναι σαν την Αθήνα δίπλα στη θάλασσα. Δηλαδή, άμα πας εκεί περιοχές, εκτός από κάτι έτσι λίγες περιοχές. Έξω ανατολικά, εντάξει, ανατολικά εκεί που λένε Ποσούνια, Μούνια, Ραφίνες πήγα βρήκα. Εντάξει, εκεί είναι κορυφή. Εκεί είναι και μ' αρέσει, ας πούμε, εντάξει. Και εμένα και εγώ. Αλλά δεν ξέρουν να φάνε, δεν ξέρουν να πιούν, δεν ξέρουν. Δεν ξέρουν. Όχι, γιατί ρε, τι. Δεν ξέρουν να φάνε. Αυτοί ξέρουν μόνο. Εντάξει, μόνο. Δεν ξέρουν να φάνε. Κοίταξε, σ' άκουσα μια φορά που έλεγε. Η κουζίνα τους, όπου και να με πήγανε. Όπου και να με πήγαν, ψάρι θαλασσινό, ακριβό εστιατόριο κουτούκι, σαν τη Θεσσαλονίκη δεν έχει. Δεν έχει πουθενά. Το φαΐ δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω γιατί Θεσσαλονίκη έχω έρθει δύο φορές και αυτές περαστικός. Ούτε τον καφέ. Ούτε τον καφέ το δικό μας τον καλό τον έχω. Αλλά ούτε. Έχει μωρέ, γιατί σ' άκουσα μια φορά και έλεγες ζήτησα καζάν τυπή και δεν ξέρανε τι είναι. Ας πούμε, να άμα πας Νέα Φιλαδέλφια, Νέα Σμύρνη σε τέτοιες περιοχές, έχει κουτούκια κτλ. Δεν είναι. Εκεί που με πήγαν, με γυρίσαν όλη την Αθήνα, δεν ευχαριστήθηκα φαΐ. Πουθενά. Βρε, πουθενά δεν ευχαριστήθηκα φαΐ. Καημό το έχω. Μόνο στη... Δεν μπορώ να σου πω. Τελευταία... Στο Θεσσαλονίκη θα πάω και τελευταία... θα τελευταία στη Ραφίνα... στη Ραφίνα που πήγα, στο ένα ωραίο Θεσσαλονικιός ήταν γι' αυτό. Ήταν δικός ναι. Μας από πάνω από Χαλκιδική, ένας Βουλγαράκης και τα λοιπά. Εκεί ευχαριστήθηκα που πήγα με τον... Με τον εκεί σκηνο... μένει και ο Καραμαλής και... Με τον σκηνοθέτη. Έχουν ανοίξει φαγάδικα καλά γιατί τρώει ο άνθρωπος. Τρώει ο γουρνός άνθρωπος τρώει εκεί. Εντάξει είναι καλό παιδάκι. Λοιπόν είμαι ο μόνος που στεναχωρήθηκα που δεν πέρασε ο γαύρος. Γιατί? Γιατί ήθελα να δω ένα γαύρος Μπαρσελόνα. Πρέπει να σπάσει, φέτος είναι η χρονιά που σπάνε τα ρεκόρ, πρέπει να σπάσει και το 7-0 της Γιουβέντους. Δεν το καταλαβαίνεις. Αφού δεν έσπασε με την Μπάγερν, εκεί που ήταν άθλοι. Και το πρώτο οι Γερμανοί μήνυμα, κάνουν fair play, οι Ισπανοί δεν κάνουν. Το μήνυμα που πήρε, τι κακό έκανε η Μπάγερν στον Ολυμπιακό. Αν του βάζει 7-0, θα ταρακουνιότανε, θα έχει αυτό κτλ. Με το 4-0 πήρε, το ξέρω εγώ, την Πανθρακικό. Εντάξει, αυτό, ναι, πάμε. Οπα, 4-2-3-1. Κακό του έκανε. Έπρεπε να το πετάξει 7-0. Κακό του κάνει το ελληνικό πρωτάθλημα. Έπρεπε να το... του ρίξει 7-0. Για να τη δει, να τη ακουλευτεί ο γάβρος, καλύτερα να πούμε. Δεν θα μαθαίνανε δε σιγά. Από τη στιγμή που δεν τους ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, δεν τους ενδιαφέρει η Ευρώπη. Δεν θυμάσαι πέρυσι που είχαν ευρωπαϊκό αγώνα και μετά. Φίλε, τα μούτρα τους τα είδες μετά το μάτς. Πώς θα τους ενδιαφέρει. Τα είδα, ναι, πώς δεν τα είδες. Αυτοί οι δύο μέρες. Δεν εννοώ τους οπαδούς. Δύο μέρες με γρήπη. Δύο μέρες με γρήπη ήταν, δεν βγήκαμε από το σπίτι. Ναι, εγώ λέω για τη διοίκηση. Η διοίκηση προφανώς δεν ενδιαφέρει να κάνει το κάτι παραπάνω. Εγώ νομίζω ότι μετά από αυτό το 0-3 το Καραϊσκάκι και στο Europa League και στο πρωτάθλημα θα είναι ερμητικά άδειο. Θα δούνε, δεν υπάρχει και ενδιαφέρον. Δεν υπάρχει κίνητρο, δεν υπάρχει αντίπαλος και αντίπαλος να υπάρχει το κάνουν το έργο έτσι και την περνάνε και σου λέει ο άλλος Ολυμπιακός Γιάννη να 3 η ώρα το μεσημέρι. Άσε ρε που θα πάω να δω το. Ούτε το βλέπω. Εγώ τον Ολυμπιακό, εάν δεν ήταν η Arsenal, να το δω τη φόρμα του που το διέκρινε ότι δεν είναι καλά, ούτε καν θα τον έβλεπα. Δεν είχα λόγους. Εγώ στο είχα πει και την προηγούμενη φορά, τότε που μου είχες πει ότι σταματήσαμε εμείς τον αγώνα για να μην φάμε 4 και 5. Μπορεί να την τρώγαμε την 4 και την 5. Βέβαια το αγώνα δεν σταμάτησε. Δεν έγινε μπουκά και σταμάτησε ο αγώνας πριν, έτσι. Ανακοινώσαν ότι δεν θα γίνει ο αγώνας και σταμάτησε, κάνανε μπουκά. Αλλά εγώ δεν το βλέπω το γαύρο ανίκητο. Α, ούτε εγώ. Σαφώς έχει καλύτερη ομάδα από πέρυσι, με αλλά 50-50 διαιτησία το παίζει η Τρίπολη, το παίζει ο ΠΑΟΚ, το παίζει η ΑΕΚ, έτσι. Μη σου πω το παίζει ο Ηρακλής. Το παίζουν. Κοίταξε.
Άμα έχουμε φτάσει σε σημείο ο στόχος το... να είναι το αίτητο. Πέρσι, δηλαδή, Ξάνθη, το... πέρσι Ξάνθη ένα ημίχρονο στο... που έκανε τη βλακία ο Μπέρτος και φάγαν τον κόλ στον τελικό. Ένα ημίχρονο τον είχε στο ρινγκ. Ο Παθρακικός, ο Παθρακικός δεν του δίνει μπέναλτι. Όλοι τον παίζουν. Όλοι. Φυσικά και τον παίζουν και αυτό σου λέγα και εγώ την προηγούμενη φορά που σε πήρα, ότι δεν είναι ανίκητος ο Γαβρός και να σου πω κάτι, εντάξει δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι ο Παναθηναϊκός τώρα, έτσι, μετά την καμπάλα ο Παναθηναϊκός για μένα τελείωσε. Το είχα υποψιαστεί ότι θα στοιχειωθεί όλη η χρονιά από αυτό το πράγμα. Κακός για μένα βέβαια, γιατί με αυτή την ομάδα τώρα να πήγαινε στην Ευρώπη ο Παναθηναϊκός να έκανε τι, εγώ είμαι ρεαλιστής και τα βλέπω τα πράγματα, δηλαδή δεν θα πετύχαινε κάτι. Εμείς έχουμε συνηθίσει τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη, έτσι, πιο παλιά, μέχρι το 2003, που πήγαινε και έζε και δεν έπαιρνε τα πρωταθλήματα εδώ. Είχε ομαδάρες ο Παναθηναϊκός και εδώ πέρα... Έτσι δεν είναι. Τα λέμε, φιλιά. Έγινε, χαιρετώ. Χελουδάκι. Ναι, έλα φίλε. Ναι, καλησπέρα. Καλώς τον. Θα μιλήσει και ένας Ολυμπιακός. Γιατί μέχρι στιγμής τι μιλούσαν δηλαδή. Ορίστε. Γιατί λίγοι βγήκαν. Α, δεν άνοιξα αργά το ραδιόφωνο. Α. Λοιπόν. Κοίταξε να δεις. Καταρχήν να τα πάρουμε την αρχή. Εγώ δεν στεναχωρέθηκα καθόλου, ούτε λυπήθηκα που κέρδισε ο ΠΑΟΚ, έτσι. Προς Θεό. Για τον ΠΑΟΚ εσύ γιατί να λυπήθεις. Τι σε νοιάζει. Δεν έχω κανένα πρόβλημα διότι δεν είναι αντίπαλός με εμένα ο ΠΑΟΚ. Φυσικά, εγώ είναι. Θεωρώ αντίπαλό μου μοναδικό τον Παναθηναϊκό και εύχομαι αλαφούς να μείνει άλλα 10 χρόνια. Α. Και να ξεφτιλίζεται. Λοιπόν. Το Σαββίδι δεν τον υπολογίζεις. Ποιος Σαββίδις, ο φίλος. Τον Ιβάν, ποιος Σαββίδι. Γενικώς ο ΠΑΟΚ δεν με ενδιαφέρει. Δεν το θεωρώ αντίπαλο. Τέλος πάντων. Όσον αφορά το μάτς με την Άρσεναλ. Ναι. Σαφώς στεναχωρηθήκαμε, έτσι δεν συζητάει κανένας. Ναι. Αντικειμενικά όμως, και να περνάγαμε στην επόμενη φάση, που ίσως η διοίκηση να ήθελε να περάσει, δεν θα είχαμε καμία τύχη με τις ομάδες που τα παίζαμε. Ας πέρναγες εσύ και ας μην είχες τύχη. Εντάξει, πέρασα και πρόπερση, πότε είχα ξαναπεράσει. Και τι έγινε. Στο UEFA αντικειμενικά έχουμε περισσότερες πιθανότητες. Αν και στο σημείο που φτάσαμε να παίξουμε, να έχουμε 3 αποτελέσματα, πρέπει να περάσουμε. Ναι. Το θέμα είναι ότι ο Ολυμπιακός προσπαθεί τα τελευταία χρόνια να μην παίζει κλεφτοπόλεμο. Και αυτό πρέπει να το παραδεχτούν όλοι, φίλοι και εχθροί. Προσπαθεί να παίξει ανοιχτό, καλό ποδόσφαιρο. Γιατί αυτό ευχαριστεί τον κόσμο. Βέβαια, έδειξε. Και έδειξε και με τον Πανετολικό και με τον Παθρακικό προχθές ότι τα center back δεν κάνουν. Δεν κάνουν για το μοντέλο που θέλει να εφαρμόσει ο προπονητής στο γήπεδο. Θέλει γρήγορα center back, θέλει ένα Μανουλά, θέλει ένα Παπαδόπουλο Κυριάκο, τέλος πάντων. Θα ρωτήσει, θα πει κάποιος άλλος, καλά, αφού θέλατε να φτιάξετε ομάδα, γιατί δώσατε, ξέρω εγώ, τον Ρωσίδη, τον Παπαδόπουλο, τον Μανουλά κτλ. Γιατί είναι παιδιά, και η Manchester United δεν είναι μεγάλη ομάδα, αλλά τον Ρονάλντο τον έδωσε στη Ρεάλ. Γιατί μερικές φορές όταν ο παίκτης θέλει να φύγει, δεν μπορεί να τον κρατήσεις. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν. Και εξάλλου, 500 χιλιάρια τον πήρε το Μανολά και του πούλησε 12 εκατομμύρια. Ναι, βέβαια. Θα μου πεις, στη τσέπη μας μπήκαν τα λεφτά. Όχι. Αλλά ορισμένα πράγματα δεν μπορεί να τα κρίνουμε έτσι τόσο απλά. Φυσικά, αν οποιοδήποτε παίκτης σου βγαίνει ή τον φτιάχνεις ή τον παίρνεις δανεικό και τον κρατάς, βλέπε κάμπελ. Μπορούσε να τους κρατήσεις όλους, φυσικά αυτή τη στιγμή θα χτυπούσες και η Champions League θα χτυπούσες. Αλλά δεν γίνεται έτσι. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι η διοίκηση πρέπει να καταλάβει και να πάρει δύο center back, ένα-δύο center back το Ιανουάριο ή το καλοκαίρι το αργότερο, για να μπορέσει ο Ολυμπιακός να παίζει μοντέλο ποδόσφαιρο. Τώρα, όσον αφορά για όλους αυτούς που βγαίνουν και λένε και κράζουν γυάλινα πόδια, γιατρούς, όλοι βάζουν επικραμμένοι, τώρα βγαίνουν και μιλάνε και παρακαλά να κάνει γέλα ο Ολυμπιακός για να ακούσει το ραδιόφωνο, το θα τους πω να κοιτάξουν τις ομάδες τους. Και δεύτερον, όσον αφορά αυτή την πυπίλα για τη διαιτησία, ο Ολυμπιακός έχει και ο Λάισμαν πάει, κάνει high five με τους παίκτες που θα βάζει γκολ ή οτιδήποτε άλλο. Όλες οι ομάδες οι μεγάλες έχουν την έβγαινη διαιτησίας. Εγώ προσωπικά σαν Ολυμπιακός θέλω 50-50 να παίζει ο διαιτητής. Και δεν πιστεύω ότι κανένας από τη διοίκηση πιάνει διαιτητές να παίξουν υπέρ του Ολυμπιακού. Απλά είναι χέστες. Είναι χέστες και φοβούνται μην αδικήσουν τον Ολυμπιακό και δεν ξανασφυρίξουν. Γιατί κακά τα ψέματα, ο Ολυμπιακός φυσικά έχει την ΕΠΟ. Αλλά... Γιατί ο ΠΑΟΚ τι θέλει να κάνει, δεν θέλει να πάρει την ΕΠΟ. Οποιοδήποτε άμα θέλει να πάρει πρωτάθλημα, θέλει να πάρει την ΕΠΟ. Λοιπόν, Χαλίφη στη θέση του Χαλίφη. Μάλιστα. Αυτά είχα να πω, φιλαράκι. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκύριακο. Τα λέμε. Να είσαι καλά. Πόπο λογοπαίγνιο λέει, τι λέτε, ρε, θα μας τρελάνετε. Συγκρίνετε ένα μάτι Champions League με Europa League, αδιάφορο.
θα την περνούσε όπω Ουντινέζα, Άγια και Σάλκε, λέει ο ποδό του Ολυμπιακού του Μπάοκ. Άγια και Σάλκε για δύο αποτελέσματα δεν πήγαινε, δεν θα δει εντώνει ποτέ ρε, άλλο μήνυμα. Πε για το Παναθηναϊκό Τρίπολη, πώ το βλέπει. 2-1 το Παναθηναϊκό. Ραπτόπουλο είναι αστεία αυτά που είπε ο προηγούμενο φίλο περιστημένου μάτσα, αυτό με την Ντόρτμουντ. 17 τελικέ γκίντοπ. Έλα, ρε φίλε. Εντάξει, αυτά είναι κακοήθειε, ούτε καν πρέπει να τα συζητάμε. 17-12 εγκρίνονται τα χρήματα για την Αγία Σοφιά. Α, εδώ θα σε δω. Α, εξή μου. Το γήπεδο λέει θα γίνει. Και αυτό θα είναι η αρχή τη κυριαρχία του Τίγρη. Να το κάνει ο Τίγρη. Του πούμε μπράβο. Παναθρακικό φυσικά έχει δύο φίλε, έτσι το βλέπω κι εγώ. 488. Πάμε στου δύο τελευταίου για σήμερα. Καλημέρα. Έλα, φίλε. Έλα, ραπ. Καλώς τον. Έλα, Νίκος πάλι, sorry για πριν. Έλα. Τι λέει, όλα πώς καλά. Είσαι. Καλά, μια χαρά. Τι λέει, Τζιμ, πας. Πώς. Πώς είναι η υγεία σου. Μια χαρά, φουλ. Εντάξει, αφού σε ακούω, καλά είσαι. Έλα. Τι γίνεται χθες, τι έγινε. Τι νίκη ήταν αυτή. Αδιάφορη. Για ποιον. Για τον ΠΑΟΚ. Δεν θα το έλεγα. Γοήτρου ήταν η νίκη. Αδιάφορη, γοήτρου, σοβαρού γοήτρου. Για τον κόσμο του, στη Γερμανία. Βεβαίως, και για τον Παοξή που θα λέει στα επόμενα 20 χρόνια, πέρασα διπλό την Ντόρτμουντ. Ο Τζόρνταν, μέχρι που θα πει το ποίημα και εγώ και όλοι, θα το λέει. Θυμάσαι όταν είμαστε νέοι. Θα το λέει. Πήγε όμως, είδες. Όσο για την Περούτζια, την Αθλέτικο. Έτσι ήταν και αυτή η νίκη. Έτσι. Τι λέει τώρα, τι λέει ο φίλος μας Ολυμπιακός, ο προηγούμενος. Τι λέει. Τι λέει για τον ΠΑΟΚ, τι σχολιάζει τώρα για τον ΠΑΟΚ. Δεν είναι αντίπαλός μου ο ΠΑΟΚ και είναι ο Παναθηναϊκός. Έτσι λέει. Μάλλον δεν ξέρει καλά τα γράμματα. Ψέματα λέει. Δεν είναι. Αλλά είναι τυχερός που έχει τον κόκαλη ακόμα. Ψέματα λέει. Ακόμα μπορεί να μιλάει. Ποιο κόκαλη, ψέματα λέει. Ψέματα δεν λέει ακόμα γιατί έχει τον κόκαλη σου λέω. Όχι, ότι έχει αντίπαλο τον Παναθηναϊκό και όχι εσένα. Για λίγο ακόμα. Υπομονή. Πόσο. Κάνα δύο χρόνια. Πόσους θα ρίξεις στο δάπεδο. Τύπα ξύλο να μην πεθάνει ο Κόκαλης για αυτούς. Μόλις πεθάνει ο Κόκαλης τελειώσανε. Και άμα δεν ήταν και στον Πειραιά θα είχαν τελειώσει από προπολού. Και αυτό στη θέση του Χαλίφη μπορεί να γίνει και αυτό. Δεν είναι ακατόρθωτο. Οπότε να μην χαίρονται τώρα. Νικόλα, έλα. Εκλογές στην ΕΠΟ έρχονται σε 10 μήνες. Τι θα κάνετε. Άμα βγει ο Τζιτζικώστας από το Σαββίδι μπορεί κάτι να γίνει. Ένας και πρωθυπουργός. Ο Τζιτζικώστας θα βγει. Μπορεί. Μάλιστα. Θα βγει πρωθυπουργός ο Τζιτζικώστας. Ο Τζιτζικώστας δεν θα βγει πρωθυπουργός, αλλά αυτό που κάνει ο Σαββίδης γίνεται σιγά σιγά. Τι γίνεται. Υποστήριξε από πίσω. Ποιον υποστηρίζει, τον Τζιτζικώστα. Τζιτζι, ναι. Για ποιον υποστηρίζει, εκείνον τον Γλυκούλη. Γιατί ο Τζιτζικώστας είναι πικρούλης. Όχι, αλλά είναι τέλος πάντων. Είναι. Τέλος πάντων, οι φίλοι μας οι Ολυμπιακοί. Σκοτώθηκε στη δουλειά ο Τζιτζικώστας τόσα χρόνια. Ελά. Σκοτώθηκε στη δουλειά, λέω. Ενώ ο άλλος είναι Γλυκούλης. Όλοι τους είναι, άστο. Όλοι τους είναι, άστο. Ο Σαββίδης δηλαδή τον Τζιτζικώστα τον θέλει, τον πλευρίζει για τον ΠΑΟΚ. Ο καθένας το συμφέρον του. Άλλο λέω εγώ, σίγουρα. Γιατί έχω δουλειά, άκου, καλά. Άκου εδώ, Νίκο. Έλα. Ο Σαββίδης. Έλα. Θέλει τον Τζιτζικώστα για τα συμφέροντά του που αφορά τον ΠΑΟΚ ή τα άλλα. Έτσι πάει. Όχι μόνο για αυτό, για όλα τα συμφέροντά του. Μάλιστα. Να το ξέρω δηλαδή εγώ. Άντε, δηλαδή, για χαρά. Είμαι από κοντά, γεια. Δηλαδή, ο ΠΑΟΞής να ψηφίσει τον Τζιτζικώστα γιατί ο Τζιτζικώστας θα καθαρίσει για τον ΠΑΟΚ ή για τον Σαββίδη. Τελευταίος για σήμερα. Ναι. Καλησπέρα, Κωστή. Καλώς τον. Έγραψα ακόμα ένα ποίημα. Ναι. Να το πω. Α, ποίημα έγραψες. Είμαι αυτός που σε πήρε την Τετάρτη. Ελίτη μου εσύ. Για λέγε. Ο ΠΑΟΚ χθες τους πλήγωσε όλους στη Γερμανία. Ηρακλειδείς και Αριανοί κλαίγαν στα καφενεία. Θέλω να πω όμως για αυτούς που κάνουν τους γραφιάδες. Τους 3.000 οπαδούς κάναν 8.000. Αφήνω το ποδόσφαιρο, ρε καραφλό αγόρι. Κάνε μας τον αλέφαντο, τσαρούχα και Γρηγόρη. Θα κλείσω αυτό το ποίημα, ζητώντας μία χάρη. Θέλω στη νέα σου εκπομπή να έχεις και ένα ταγάρι. Για να γελάσω λίγο εγώ, που έχω μεγάλη πίκρα, που ο λαός μας ψήφισε για αρχηγό τον Τζίπρα. Καλό βράδυ. Ρε φίλε, εσύ πρέπει να έρθεις εδώ πέρα, δεν υπάρχεις. Το μικρό σου όνομα ποιο είναι?
Μάνος λέγομαι, Μάνος. Μάνος ποιητής, ο άλλος είναι Μάνος οπαδός. Και τι ομάδα είσαι, Μάνο? Ραπτοπουλιακός, καμία ομάδα. Ραπτοπουλιακός. Και αυτό το έχεις σαν χόμπι? Όχι, εντάξει, γράφω έτσι για πλάκα, να περνάει η ώρα. Όχι, δεν είναι πλάκα, έχεις ταλέντο. Θέλω να έρθεις με το χιλιτίδι ένα βράδυ από εδώ. Πού μένεις, ποια περιοχή? Παπάφη. Τι Παπάφη, εδώ κοντά στην Τούμπα? Προς Παμάκ. Πακμάκ. Παμάκ, Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Κοντά είμαστε. Θα κάνεις ένα τηλέφωνο, θα έρθω εγώ με τον Κόρντεμπα, θα σε πάρω και θα έρθουμε πάνω. Πού να βρω? Θα πάρεις ένα τηλέφωνο, πάρε το χιλιτίδι τώρα τηλέφωνο, μόλις κλείσεις, μην κλείσεις μάλλον. Okay. Πάρ' το να σου δώσει το τηλέφωνο που να με πάρεις. Έγινε. Τα λέμε. Ωραίος επίσης. Α, βγήκαμε. Το ποιητή, ωραίος. Λοιπόν, καλό Σαββατοκύριακο. Την καλημέρα μου στον ομοειδεάτη και πατριώτη πατησιώτη Παναθηναϊκό, λέει ο Σπύρος, ο Παναθηναϊκός, ο γιατρός, ο νευροχειρουργός. Τρεις εβδομάδες εκτός ο Μπέρκ. Βέβαια, τραυματίστηκε στη σημερινή προπόνηση στην τσέπη και θα είναι, ναι, και οι δύο λέει κόβει τον αστέρα χωρίς τον Μπέρκ. Εντάξει. Άντε, να βγει ο Μπερμπάτοφ τώρα και να βγούμε δεύτερη. Καλό βράδυ κύριε, καλή συνέχεια με Γιάννη Χιλιτίδη. Τα λέμε Κυριακή στη Μαρμίτα με την παρέα και Δευτέρα το μεσημέρι εδώ με τον Γρηγόρη τον Κόκκινο. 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 Εδώ με τον Γρηγόρη